Να είμαστε. Εδώ είμαστε εμείς στα αγωγές. Απλά προσπαθούμε να χαμηλώσουμε το air condition, το οποίο το παιδί από το βαθύλακο το είχε στους 8 βαθμούς. Ζεσταίνεται, Σταύρο μου, γι' αυτό. Νίκο Μοσχοβίτη, τι κάνεις? Καλά, φίλε μου, εσύ? Έχουμε τον Δημήτρη Τζομπατζόγλου στην Αθήνα. Έτσι, ναι, μα είσαι μάχημος ρεπόρτερ, φίλε, πας Αθήνα σε εκλογές, έτσι πάει. Εκλογές. Ήταν να πάω κι εγώ, αλλά απαγορευτικό. Για ευνόητους λόγους που λένε, Σταύρο, καλύτερα. Δεν άλλη φορά. Λίγο εδώ. Έχουμε και την ΠΑΕΠΑΟΚ, η οποία μας ενημέρωσε ότι βρήκε αεροπλάνο μικρό και δεν μπορούμε να ταξιδέψουμε. Ψάχνουμε και πτήσεις με 12 αεροπλάνα αλλαγή. Ωραία. Δεν πειράζει. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Θα βρούμε. Έχει μία. Ναι. Θεσσαλονίκη-Βελιγράδη. Βελιγράδη-Βιέννη. Βιέννη-Στοχόλμη. Στοχόλμη-Όστερσου. Το Στοχόλμη-Όστερσου το δικά δεν παίζει, ε. Είναι πολύ μακριά. Δηλαδή είναι, ξέρω εγώ, 6 ώρες, ας πούμε. Είναι τόσο πολύ. 250 χιλιόμετρα. Α, είναι τόσο πολύ, ε. Είναι 40 λεπτά πτήση. Έχουν κάνει ένα γρήγορα εκεί βέβαια. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν εκφράζουμε παράπονο, ίσα ίσα το ότι μας βολεύει καμιά φορά. Έτσι, αβαρία τώρα, τι να κάνουμε. Ναι, καλό είναι, αλλά τώρα σφίξαμε. Δηλαδή, κάντε το φίλε στο Άμστερνταμ να πάρουμε ένα αεροπλάνο να πάμε. Τώρα εκεί τώρα. Τέλος πάντων, εντάξει, καλά, είναι περιπέτεια θα έχει. Θα έχω τα μούτρα του Τζομπατζόγλου να κλαίει όλη την ώρα. Είναι πολύ ωραία πράγματα αυτά, μου αρέσουν. Ωραία. Τι να γίνει, φίλε, καλά. Ζήσαμε και το χθεσινό. Καλά πήγαν τα πράγματα χθες, στο τέλος. Στο τέλος. Ναι, στο τέλος. Στο τέλος. Στο τέλος, αλλά θα πρέπει να δούμε τι γίνεται. Γιατί μην το στείλαμε το παιδί τώρα έτσι κουτουρού στην ΕΠΟ. Ας τον πάρουμε ένα τηλέφωνο, Χρήστο, να δούμε τι γίνεται το παιδί. Το σκοτώσαν, τον κάναμε. Δεν θα έπρεπε να μπούμε σήμερα εσύ με τέτοιο. Με καμιά Κάρμινα Μπουράνα, με καμία θα έρθει σαν αστραπή, τίποτα τέτοιο, τότε τις εκλογές Πασόκ με Δημοκρατία. Το όπο φίλε. Ωραία πράγματα. Ένα κοριτσάκι με λουλουδάκι να δίνει δίδα. Θα πούμε έτσι, αφού εκλογές έχει. Θα γίνουν εκλογές από τα και μετά θα πας στο δικείο. Δεν τη ζούμε. Σε τρία λεπτά, σε τρία λεπτά. Όταν έχουμε κάτι στη μία, μείνετε συντονισμένοι, το πρώτο exit poll, μόνο εμείς. Μόνο εμείς. Και όλα αυτά. Ο Νικολακόπουλος που τον είναι μικρό. Τον Σκάπα Ρεσέντρο. Α, νομίζω Τάκη, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Ας τον αυτούσουμε Τάκη. Τάκη, ναι. Τα πρώτα αποτελέσματα από τον expert του είναι στον Τάκη Νικολακόπουλο. Και να βγαίνει, γραμμένος. Ξέρω εγώ, 47 με 52 ψήφους. Θεσπλωτεία, γραμμένος, ξέρω εγώ, 3 ψήφους. Μπράβο, ναι. Καλατζής. Φιότιδας, ναι. Καλατζής, ναι. Καλατζής, ναι. Θα έπρεπε να έχουμε τη singular logic να βγάζει από κάτω... Αυτό λέω. Μα τι εκλογές είναι αυτές, δηλαδή, σε παρακαλώ. Εκπρόσωπος UEFA, δήλωση. Ήταν μια πολύ καλή διαδικασία. Πώς πάει ο ΙΕ σε κάτι χώρες που μετά που ψηφίζει ένας για 12. Πάμε στο 10% και έχουμε μια πλήρη εικόνα να βλέπουμε πλάνα Βαγγέλη γραμμένο να πηγαίνει στην ΕΠΟ. Να έχει ένα... Ξέρω εγώ κάτι, πρέπει να βγει να μιλήσει κάπως. Να έχει και 30 πίσω έτσι. Έτσι, αυτή 30. Θα ήθελες να κάνεις αυτή τη δουλειά. Να είσαι ο ένας από τους 30 πίσω από κάποιον που ψηφίζει. Αυτό με Πασόκ ήταν 5.000 το μήνα, δεν ήταν. Βέβαια. Ήταν ωραία εποχή. Καλή δουλειά. Μια φορά έχουμε πάει σε μια παρουσίαση της φανέλας της ΕΚΟ. Ναι. Εδώ στο Ηλέκτρα Παλάς. Και μιλούσε ο εκπρόσωπος της ΕΚΟ και νομίζω και ο Τσοχαντζόπουλος, αυτό το παιδί που αδίκως έκανε τόσα χρόνια φυλακή. Okay. Ωραία. Ντροπή. Αυτός ο κύριος. Ναι. Για να μην λένε οι άλλοι ότι εμείς ήμασταν κρατικοδιαιτικοί, οι άλλοι πήραν ΕΚΟ μετά. Παίρναμε εμείς και ερχόντουσαν σαν τις γκόμενες από πίσω. Ναι, γιατί πήραν αυτοί, πήραν και αυτοί. Ωραία. Και ήταν ένας έξω δεξιά, πίσω δεξιά, ναι, που μόλις τελείωνε τη φράση, παραμάκι και όλο μαζί συντονισμός μετά. Ήταν ο Παλαμάκιας. Αυτός 10.000 φίλε, γιατί είχε και φθορά. Τώρα ξέρεις τι είναι, παλάμι με παλάμι να χτυπάει. Είναι πάρα πολύ δύσκολα πράγματα, φίλε αυτά. Θα έπρεπε έτσι να είναι η εκλογή σήμερα, να το δώσουμε τόσο μεγάλη έτσι, έκταση, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Τι θέλει ο Τζομπατζόγλου. Θα το κρατήσουμε έτσι όπως είναι. Θα πάρουμε ενημέρωση σε λίγο. Απορρίφθηκε η... Θα μας ενημέρωσε σε λίγο. Απορρίφθηκε η προσφυγή Τζομπατζόγλου. Μάλλον γίνονται κανονικά οι εκλογές. Πάμε στο Δημήτρη Τζομπατζόγλου σιγά σιγά. Ελπίζω να πιάνει σήμα εκεί η κεφαλή του. Γιατί μέσα στα γραφεία είναι λίγο δύσκολα να δίνει μια ενίσχυση τέλος πάντων αυτό το πράγμα. Έχουμε και παιχνίδι βέβαια από χθες. Έχουμε αρκετή τροφή, είναι η αλήθεια, σε ένα παιχνίδι το οποίο πήγαμε να το πάθουμε τον κεφαλικό. Και πάμε στον Δημήτρη Τζομπατζόγλου, τον απεσταλμένο του Λίμπερο του ΠΑΟΚ 24, του Τσάο και διάφορων άλλων μέσων ενημέρωσης στις εκλογές της ΕΠΟ. Δημήτρη μου!
Τη Φόρτσα, τη Φόρτσα. Και τη Φόρτσα. Καλημέρα. Γεια σα, Δημήτρη, καλημέρα. Φόρτσα, φίλε. Καλημέρα από την Αθήνα. Είμαστε έτοιμοι. Στη Φόρτσα κλείσαμε ή πρέπει να μιλήσουμε για να κλείσουμε. Όχι, όχι. Ναι. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να υποδεχθούμε σιγά σιγά τον νέο πρόεδρο της ΕΠΟ. Γι' αυτό είμαστε έτοιμοι. Για πες τι έγινε. Εκτιμώ. Καταρχάς είναι σε εξέλιξη η ψηφοφορία για την εκλογή πρόεδρου εκτελεστικής επιτροπής, δηλαδή του πρόεδρου του Διοικητικού Συμβουλίου, ναι. Αυτό αποφάσισε το σώμα, να γίνει πρώτα αυτή η εκλογή και μετά η Σύμβουλη. Εκτιμώ ότι σε λίγα λεπτά θα έχουμε και επίσημα την ανακοίνωση. Όπως να το κάνουμε σαν μια ιστορική στιγμή. Έτσι, δηλαδή, ας σκεφτούμε τι έχει προηγηθεί, πόσα χρόνια, οδεύουμε προς μια ιστορική στιγμή. Όλα δείχνουν ότι δεν πρόκειται να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μια πληροφορία που τώρα διαρρέεται μέσα στην αίθουσα είναι ότι απορρίφθηκε το αίτημα της πλευράς. Ο Τζόζεφ υποτίθεται ήταν και κάποτε μετρογραμμένο. Εντάξει, ναι. Η προσφυγή αυτή για να ακυρωθεί η διαδικασία. Περιμένουμε να ακυρωθεί. Είναι πάντως πληροφορία από την Ευελπίδα, από τα δικαστήρια και ήδη συζητιέται εδώ μεταξύ όλων των παραγόντων. Δεν είχε πολλές τύχες. Τέλος πάντων, ας περιμένουμε το τυπικό για να επικυρωθεί και από εκεί δεν υπάρχει το παραμικρό πρόβλημα. Είχαμε ήδη μια πρώτη ψηφοφορία ενδεικτική του τι θα ακολουθήσει. Ήταν μια ψηφοφορία που ζήτησε η μειοψηφία πλέον, η Ένωση Ηρακλείου, η Ένωση Καρολίτσας, για τα προηγούμενα πρακτικά της Γενικής Συνέλευσης. Ο Γκόρντο μίλησε για κοροϊδία, για πλαστογραφία και ζήτησε να μπει σε ψηφοφορία. Και το αποτέλεσμα ήταν ένα συντριπτικό 49-19 με τρία λεφτά ψηφοδέλτια. Όπου από τη μία στις 49 βεβαίως ο ΠΑΟΚ, η ΑΕΚ, πολλές άλλες ΠΑΕ που είναι στο πλευρό των δύο, ας το θέσω έτσι. Φυσικά η Ένωση Πολιτικής με την Μακεδονίας με όλους όσους στηρίζουν τον Βαγγέλη Γραμμένο. Και απ' την άλλη η μειοψηφία, το παλιό σύστημα, αυτοί που αποκαιρετούν σιγά σιγά, γιατί καταλαβαίνουν και εδώ σήμερα ότι όχι μόνο δεν βγαίνουν τα νούμερα, όχι μόνο δεν υπάρχει έρημη και αμφισβήτηση, αλλά υπάρχει μια συντριβή που έρχεται. Βεβαίως η συμφωνία είναι μυστική, έτσι δηλαδή, εντάξει, μην προδικάζουμε και 100% πράγματα, ούτε νούμερα ούτε αποτελέσματα, είναι μυστική η συμφωνία, μπαίνει ο εκπρόσωπος κάθε ένωσης, ψηφίζει ο εκπρόσωπος κάθε ΠΑΕ, ψηφίζει και περιμένουμε το πρώτο αποτέλεσμα για τον πρόεδρο, που θα είναι και ενδεικτικό του τι θα ακολουθήσει. Ήταν μια πολύ σκληρή, πολύ επιθετική ομιλία του απερχόμενου πρόεδρου, ο οποίος είπε εξ αρχής ότι τι θέλω να απαντήσω σε όσα μου καταλογίζουν και άρχισε, έλεγε πολλά και φοβερά. Η έκφραση δημοσιογραφικά σκουλίκια ήταν μια από τις ιδιότητες που ακούστηκαν, γιατί καταθέθηκε κατά δημοσιογράφα και ονομαστικά και κατά τις ερασπόρ συγκεκριμένα και φοβερά πράγματα και μίλησε για ελέγχους που έγιναν, για ρεμούλες, για την εθνική, για τελικούς κυπέλους, πολλά και διάφορα επιχειρήματα για να απαντήσει εις βάρος του κατηγορίας. Βέβαια είχε μια βιασύνη, φαίνονταν ότι θέλει να προχωρήσει η διαδικασία, όλα έχουν μια εξήγηση, έτσι. Υπάρχει μια βιασύνη να ανακοινωθεί το αποτέλεσμα του Προέδρου και να προχωρήσει. Και το λέω αυτό γιατί σχεδιάζεται, αν όλα πάνε ομαλά, ότι θα γίνει κανονικά και η Διοικητικό Συμβούλιο σήμερα θα συγκριθεί σε σώμα η νέα διοίκηση, εφόσον το μεσημέρι θα έχουμε και τους εκπροσώπους της Λίγκας. Μην ξεχνάμε ότι το Συμβούλιο της ΕΠΟ θα συγκριθεί και από εκπροσώπους της Λίγκας, όπου βεβαίως περιμένουμε υποψηφιότητα και την κυρία Γκάτση από πλευράς ΠΑΟΚ. Δηλαδή, Δημήτρη, αν όλα πάνε καλά, σήμερα τελειώνει το πανηγύρι, δεν έχει δηλαδή κάτι άλλο. Ναι. Σήμερα το βράδυ δηλαδή να έχουμε πλέον και κανονικά νέα διοίκηση, να έχει συγκροτικούς σώμα. Αυτός είναι ο στόχος. Ναι. Βάζει γραμμένο, όλοι οι συνεργάτες είναι εδώ τις τελευταίες ημέρες. Εκτιμώ ότι κάπως καταλαβαίνω ότι έχουν προβλέψει κάθε τι που μπορεί να συμβεί, είναι έτοιμοι
για όλα. Και ήδη έχει ξεκινήσει καλά η διαδικασία, χωρίς απόντες, σχετικά γρήγορα, χωρίς οξύτητες, χωρίς κόντρες μεγάλες, ειδικά μεταξύ Γραμμένου και Καλατζή, πάρα πολύ καλό κλίμα. Μαζί ήρθαν, μαζί κάθονται, συζητούν, έτσι, καμία σχέση με άλλες διαδικασίες όπου... Σαν πως καταλαβαίνω ο Καλατζής που βρίσκεται. Για κάποιους λόγους είναι και αυτός εδώ. Πίστευαν ότι έπρεπε να κατεβάσουν υποψήφια τυπικά και να προσπαθήσουν να κυρώσουν τις εκλογές. Έτσι το είχαν σχεδιάσει. Βλέπω εδώ ανθρώπους που έχουν μεγάλη αγωνία από συγκεκριμένες ενώσεις να σταματήσει όλο αυτό που γίνεται. Το καταλαβαίνεις, το καταλαβαίνεις. Και πρώην ποδοσφαιριστές, σαφώς. Όπως ο Ανατολάκης που είναι πρόεδρος της ΕΠΣΠΙΡΙΑ. Αλλά... Ας κάνει κανένα τάκλι να σταματήσει τις εκλογές. Ναι, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν φαίνεται ότι υπάρχει τίποτα που θα ανακόψει το δρόμο προς την ορθική κάθαρση για το ποδόσφαιρο. Με αυτό που περιμένουμε εδώ και χρόνια, να αναλάβει πρόεδρος, ο πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας. Νομίζω αυτό δεν αψηφίζεται ούτε από τους αντιπάλους. Ένας πιο καθαρός παράγοντας που υπάρχει στο χώρο. Και από τους πιο έμπειρους πλέον, γιατί μιλάμε για μια πορεία από το 1984 στα πλήρες τεχνικού ποδοσφαίρου του Βαγγέλη του Γραμμένου. Και σε μια ένωση είναι πάρα πολλές ομάδες, έτσι. Η μεγαλύτερη ένωση της χώρας είναι η μεγαλύτερη και από αυτή της Αθήνας. Ακριβώς. Γιατί στην Αθήνα είναι χωρισμένη, έχει ανατολική, δυτική, αντική κτλ. Η ΕΠΣΜΗ είναι η μεγαλύτερη. Είναι μια μικρή ΕΠΟ, όπως λένε, και εφόσον τα καταφέρνει τη μικρή ΕΠΟ, είναι έτοιμος να αναλάβει και την κανονική, τη μεγάλη. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε αναμένουμε ουσιαστικά το αποτέλεσμα που την καταλαβαίνω. Και... Ναι, ναι, με το που θα ανέβει στο βήμα ο δικαστικός, γιατί υπάρχει δικαστικός διορισμένος, με εφορευτική επιτροπή τον Μάκη τον Καγκάτση από τον ΠΑΟΚ και τον κύριο Μπουτσιόλη, νομίζω, από τον Πειραιά ως εκπροσώπους, με το που τελειώσουν και ανέβουν, ανακοινώσουν, θα συνδεθούν για να ακούσουμε ζωντανά την ανακοίνωση, γιατί επαναλαμβάνω, θα πρόκειται για μια ιστορική στιγμή. Μάλιστα. Ωραία. Προς το παρόν. Προς το παρόν. Ωραία. Ναι, ναι. Έχεις πάει δηλαδή σε εκλογές της ΕΠΟ, που οι δύο αντίπαλοι, τέλος πάντων, ναι, υποψήφοι δεν μαλώνουν. Τι είναι αυτά. Εντάξει. Δεν έχει γίνει ακόμη μανούρα και μας μιλάς για αγωνία. Παράτατα, ρε φίλε. Παράτατα. Εμείς περιμέναμε εκεί να είναι καράτε, νίντζα. Στην Ελλάδα είμαστε, κάλπι είναι. Ας κρατάμε μια επιφύλαξη να ανακοινωθεί το αποτέλεσμα. Ναι. Μέχρι τώρα πάνε όλα ομαλά. Υπάρχει πάνω αυτή η πληροφορία για το ότι απορρίφθηκε και το αίτημα της πλευράς Τζόρτζοβλου. Ήταν ο μόνος που δημιούργησε μια ένταση νωρίτερα, εντάξει, με τις παρακολουθήσεις κλπ. Okay. Και μην ξεχνάμε ότι έχουμε και λίγα μετά, έτσι. Δηλαδή είναι το ένα μέτωπο εδώ της ΕΠΟ, που είναι το πιο σημαντικό, σαφώς. Αλλά έχουμε και συμβούλιο της Λίγας, όπου υπάρχει κρεμότητα, υπάρχει τηλεοπτικό θέμα, υπάρχει ο ΠΑΟΚ. Που υπάρχουν διάφορες πληροφορίες, συζητούνται και εδώ, ότι και για το δικό του θέμα, σαφώς θα υπάρχει εξέλιξη σήμερα. Έχει μια σημαντική κρεμότητα η ΠΑΟΚ με τα τηλεοπτικά. Πάκο, ουσιαστικά θέλει να συμφωνήσουν η Λίγκα με την Νόβα στην πρόταση που έγινε τελευταία. Και μετά να πάρει μπρος ο ΠΑΟΚ. Ναι, για να αποτελέσει εκείνος κομμάτι... Στα 30 συν 1,2 συν 1,2 δεν είναι μέσα ο ΠΑΟΚ, είναι 15. Ο ΠΑΟΚ θα πάει εξτρά μετά. Έτσι ξέρω εγώ. Ναι, υπάρχει η αίσθηση ότι δεν θα αλλάξει κάτι, αυτό θέσω έτσι. Δηλαδή ότι αυτό που ξέραμε, αυτό που είσαι στις αγώνες, αυτό και θα ισχύσει τηλεοπτικά και για τον ΠΑΟΚ. Αλλά, πώς το πω, πολλές φορές πήγαν να συμφωνήσουν οι παράγοντες και πολλές φορές θα διέλυσαν. Εμείς δεν νομίζω ότι έχουν περιθώρια πλέον άλλα, γιατί έχουν κάνει, έχουν χτυπήσει τις πόρτες. Τα 30, 32 μισό που βγαίνει για τις 15 ομάδες
δεν μπορεί να τα πάρει ούτε από τον ΕΤΕ που κοστολογεί, που αποτιμάει την όλη ιστορία 20-22 εκατομμύρια ευρώ, ούτε από την ΕΡΤ που σύμφωνα με την πρόταση που έκανε αποτιμά τη διαδικασία αυτή, το προϊόν αυτό στα 10 εκατομμύρια ευρώ. Άρα είναι αναγκασμένες οι ΠΑΕ να συμφωνήσουν σήμερα. Αν δεν το κάνουμε, νομίζω ότι θα ζήσουμε πρωτόγνωρα πράγματα. Και νομίζω ότι έχουν καταλάβει. Αυτό είναι. Μεταξύ των Προέδρων αυτό είναι το μόνο θέμα που συζητείτε. Βλέπω τον Σπανό, τον... Α, έχουμε ήδη με τον Γραμμένο, τον Αστάζονται. Εκτιμώ ότι το ανακοίνωσε το αποτέλεσμα. Θα σας να πλησιάσω. Μεγάλη διαφορά. Η πρώτη ψήφη είναι 1-3. Δηλαδή το 70-30. Όπως είναι, τα πρώτα είναι 20-6. 20-6. Ναι, 20-6. 20 γραμμένα, 6 το λύσεις. Τα πρώτα έχουν ανοίξει. Ναι. Έτσι το ενδιαφέρουμε τώρα. Το έξι την πόντρα, φίλε, που λέγαμε. Άρα πάει φυσιολογικά. Άρα τον Κολακόπουλο διάλεγε. Άρα πάει φυσιολογικά. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε αν υπάρχουν διαρροές. Ναι. Δεν θα ξέρω δεν ποιοι είναι, αλλά... Θα μάθεις, είναι μικρό κόσμος. Τα μετράει ο γραμμένος, τα μετράει. Είναι, το 48 είναι η βάση. Λέει. Δεν περιμένει κάτι κάτω από 48. Αλλά... είναι ίσως και δευτερεύουσα. Μπροστά στο αποτέλεσμα, το οποίο φαίνεται ότι ήδη προδιαγράφεται, βγήκε άνθρωπος από την αίθουσα, τον ασπάστηκε και του μετέφερε το πρώτο αποτέλεσμα, που επαναλαμβάνω είναι το 20. Ο Γραμμένος και 6 ο Καλατζής. Μάλιστα. Έχουμε και το πρώτο exit poll δηλαδή. Ωραία. 26 από... Αποτέλεσμα. Ναι. Ξέρεις, το ενδεικτικό να το πω έτσι για το πώς πηγαίνει. Και πρώτο δείγμα, έχουμε το 30%. Ναι. Σωστά. Εδώ και ο Ζήσης Βρίζας. Έχει τη χαρακτηριότητα. Το βρήκε το δρόμο, όλο. Με πρισμένα μάτια. Πέφτω τα σύννεφα, πραγματικά. Μην τα λες και απότομα αυτά. Κάνει υπολογισμούς για τους βαθμούς που θέλει. Όχι, μην κάνει υπολογισμούς. Γενικά με την αριθμητική να μην ασχολείται. Έχει την αγωνία του, έχει τη δική του αγωνία. Έχει τελεία Αυγούστου η εθνική, έχει μάτς και με Βέλγιο εντός και με την Εστονία. Το Βέλγιο εκτός είναι 0-0 σβηστό. Εντός. Ναι, Βέλγιο εντός είναι 0-0 σβηστό. Ναι, τους 4 πόντους τους παίρνει σίγουρα. Άμα το υπογράφει δηλαδή, να πάρουμε 4 πόντους. Με 4 πόντους βγήκαμε έτσι. Παλιά δεύτερος, είναι και η Βοσνία. Με το να παρακαλάς να φάσει η Βοσνία το Βέλγιο. Ναι. 26 είναι χθες αν θέλει ψηφοφόρο, 26. Το 30% είναι 26. 80-20 είναι ο χθες, όπως είχε αποκλειστικό. Δεν είναι τέτοιο. Και είμαστε με τον Αγιανό. Έτσι μπράβο. Δεν είναι η πρώτη Αγιανή που θα έχουμε στο... Τέλος πάντων. Τώρα, λοιπόν, αυτά. Προς το παρόν, συνδεόμαστε για να ακούσουμε αποτέλεσμα επίσημα. Εντάξει. Ωραία, Δημήτρη. Έγινε. Bye. Τι ώρα είναι. Εικόνα. Είναι και 29, είναι η ευκαιρία να πάμε στο διάλειμμα. Οι συνάδελφοι που θα πάνε στη Σουηδία την άλλη εβδομάδα θα περάσουν δύσκολα, είναι η αλήθεια. Ναι. Όσοι πάνε. Ναι, όσοι βγουν εισιτήρια. Θα γίνουν λίγο φιλέας φόγκ μέχρι να φτάσουν. Εσείς όμως. Παρένθεση που μπαίνει είναι ότι πρέπει να είστε όλοι over 21 ετών, γιατί αυτή είναι η νομοθεσία και δεν μπορεί να μπει κάποιος μικρότερος στο καζίνο. Παρότι εγώ θυμάμαι μια φορά στη Ρόδο είχα μπει 6 χρονών μέσα και έπαιζα κουλοχέρι. Αυτό δεν θυμάμαι πώς είχε γίνει. Το έχω σαν μνήμη με τα παλιά τα 50 αυτά που αν το πετύχαινε την κουρομπίλια ήταν 10 αγωνιστικές. Ναι, ωραία, εκείνα κοίτα, 1,5 κιλό 50, θυμάμαι έπαιζα με αυτά. Ωραία. Δεν θυμάμαι αν κέρδισα και αν δεν θυμάμαι πώς μπήκα στο καζίνο. Μετά που μπήκες, βγήκε ο νόμος, δεν μπαίνει. Εγώ το έκανα αυτό. FM και ενώ ονοματεπώνυμο στο 54526, λοιπόν, όσοι στείλετε και δείτε μια διπλή πρόσκληση προσφορά του Regency Casino Θεσσαλονίκης. Πάμε στο διάλειμμα και σε λίγο είμαστε πάλι μαζί. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Πάμε γρήγορα γιατί έχουμε εξελίξεις στη Συγκρού και όχι επειδή τα transsexual κάνουν απεργία. Είναι εκεί ο Δημήτρης Ζαμπαζόγλου στις εκλογές της ΕΠΟ. Δημήτρη.
ακούμε τον κύριο Γραμμίνο. Υπάρχει αποτέλεσμα, είναι πρόεδρος. Ακούμε. Χρειάζεται πολλή προσπάθεια, χρειάζεται σχέδιο, χρειάζεται αγώνας. Θα διαθέτουμε όρο. Είμαστε βέβαιοι ότι από τις πρώτες μέρες θα δείξουμε την κατεύθυνση προς την οποία πρέπει να κινηθεί πλέον το ελληνικό ποδόσφαιρο, ώστε και όλοι οι εμπλεκόμενοι να καταλάβουν ότι η επόμενη μέρα δεν έχει καμιά σχέση με την προηγούμενη. Κύριε Πρόεδρε, δύο ερωτήσεις σας θα βγάλω, πολύ επειδή έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Τι σημαίνει για εσένας το γεγονός ότι με την Προεδρία σας ξεκινάει και ενός τουλάχιστον χρόνου εποπτεία από τις υπερκείμενες αρχές της FIFA και της UEFA. Τι σημαίνει πρακτικά για την καινούργια σας την πίεση. Το γεγονός ότι έρχεται, ότι ήρθε η FIFA στη χώρα μας, επέβαλε αυτά που επέβαλε, καταδεικνύουν με τον πιο ενάδελφο τρόπο ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Για όλους εμάς τους παρικούντες στην Ιερουσαλήμ, γνωρίζαμε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Τώρα το γνωρίζουν και οι διεθνείς ομοσπονδίες. Ρωτήθηκα σχετικά γι' αυτό από τα στελέχη της FIFA. Η απάντησή μου ήταν ευθεία. Μπορείτε να φέρετε όσες επιτροπές θέλετε. Δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Από αύριο λοιπόν θα ξεκινήσει η συνεργασία και με τις διεθνείς ομοσπονδίες, ώστε και αυτές να καταλάβουν ότι ο χρόνος που θα παραμείνουν ή ίσως θέλουν να παραμείνουν στη χώρα μας θα είναι μικρότερος από αυτόν που προσδοκούν πολύ. Το γεγονός όμως ότι οι αποφάσεις που θα παίρνετε μέχρι τότε θα την κάνουν του ελέγχου και της τελικής έγκρισης από τις υπερκείμενες αρχές. Για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Οι αποφάσεις αυτές έχουν να κάνουν με την νομιμότητα. Αν δηλαδή εφαρμόζεται ο κανονισμός, εάν το οικονομικό κομμάτι κάνεις αυτά που πρέπει να κάνεις, δηλαδή θα πω για παράδειγμα, θέλεις να κάνεις μια σύμβαση, η σύμβαση θα πρέπει να τελεί υπό ορισμένους κανόνες της αγοράς. Το διαγωνισμό, τη λήψη της απόφασης, την εκτέλεση της σύμβασης. Για τέτοιο έλεγχο μιλάμε. Όσοι θεωρούν πως μπορεί η ίδια η FIFA να ανακόπτει μια απόφαση ή μια θεωρία που εμείς θα γράψουμε, κάνουν λάθος. Δεν είναι αυτές οι προθέσεις των ανθρώπων. Ούτως ή όλος ότι φαίνεται κοντά τις ομάδες που έχουν αντιπαλότητα και εκτός αγωνιστικών χώρων και όλο αυτό το η συγγενική άσχημη εικόνα που δίνει το ελληνικό ποδόσφαιρο είναι το μεγάλο ζητούμενο. Το μεγάλο ζητούμενο στο ποδόσφαιρο πλέον είναι να κοιταχτούμε όλοι στα μάτια και να δούμε τι ποδόσφαιρο θέλουμε. Εγώ ξέρω προσωπικά τι ποδόσφαιρο θέλουμε. Όσοι λοιπόν θεωρούν ότι το κοινώς αποδεκτό ποδόσφαιρο δεν τους ταιριάζει, τότε προφανώς και δεν μπορούμε να συμβαδίσουμε. Θεωρώ όμως ότι με τις κατάλληλες κινήσεις και με τις ξεκάθαρες σκέψεις και αντιλήψεις μπορούμε ότι θα δείξουμε ότι είναι επιβεβλημένη και αδύρυτη ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο να βαδίσει σε άλλους δρόμους. Ευχαριστώ. Αυτά από τον νέο πρόεδρο της ΕΠΟ. Πριν από λίγο είχαμε το... Το σκορ. Αποτέλεσμα 48-20. 48-20. Πού βγήκαν 20 αυτοί. Έλατε. 48-20 το τελικό αποτέλεσμα. 48-21. 48-21. 48-21. Ναι. Αυτό ακριβώς. Υπάρχει βάση. Καμία αγωγή. Εντάξει, καμία είναι εδώ συνεργάτες του, είναι οι χώροι του, είναι άνθρωποι από το γράφειο του. Είναι ιδιαίτερη στιγμή. Και συνεχίζουμε με τους συμβούλους. Πάντως, είναι μια ιστορική στιγμή που θα πρέπει να συμβούλουμε. Είχε φωτογραφία δηλαδή με το σάντουιτς, αυτό λες το. Είναι ένας άνθρωπος που είναι μια άλλη εδώ κλάνη και τα λοιπά. Δεν υπάρχει το πραγματικά.
ένας συνάδελφος, δηλαδή δεν χρειαστούμε και αυτό. Όχι. Προσκεκλημένος λοιπόν. Λοιπόν, αλλάζει η σελίδα, νέος πρόεδρος στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. 48-21. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ακούσαμε και τις πρώτες. Αρχικά απευθύνθηκε σε όσους τον ψήφισαν και όσους δεν τον ψήφισαν. Ακούσατε μετά τι είπε για την Επιτροπή Επιτήρησης, στην οποία δεν φοβάται και όπως είπε 100 επιτροπές μπορούμε να έχουμε, και όλα τα υπόλοιπα τα οποία ακούσαμε στον αέρα. Άρα λοιπόν, Δημήτρη, ανακεφαλαιώνοντας, συνέβησαν τα αυτονόητα, ο Γραμμένος είδε αυτό που υπολόγιζε, δεν είχε απώλειες. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν δικαστικά, όλες οι προσφυγές απολύθηκαν. Ναι. Και πλέον δεν μπορεί να περιμένουμε κάτι που θα αλλάξει αυτό το πράγμα που συνέβη πριν από λίγο και μετά. Τι να σου πω, με βάση τη λογική και όσα ξέρουμε, το βράδυ θα έχουμε επίσημα νέο συμβούλιο. Νέο διοικητικό συμβούλιο, έχουμε ήδη νέο πρόεδρο και αλλάζει με κάθε επισημότητα την κατάσταση στην Ομοσπονδία και περιμένουμε πολύ πολλά τα χρόνια. Και στην περίοδο που φυσικά ένας πόλεμος ξεκινήσει από την άλλη πλευρά. Καταλαβαίνω το μόνο σίγουρο. Το καταλαβαίνει. Ένα πολύ βαθιά ριζωμένο σύστημα, πολλά μέσα ενημέρωσης, πολύ γύρω-γύρω, παρατρεχάμενοι κτλ. Θα ξεκινήσουν τη δική τους μάχη για να πλήξουν το νέο πρόεδρο, τη νέα δίκηση κτλ. Γι' αυτό και ο Βαγγέλης ο Γραμμένος πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός και στην αρχή να τελειώσει όλους αυτούς, να μην τους μείνει το μισό επιχείρημα. Γιατί έχουν γίνει όργια στην Ομοσπονδία τόσα χρόνια. Όργια. Ωραία. Σε αφήνω να κάνεις το ρεπορτάζ, θα τα πούμε και στην πορεία. Αυτό στον Μπατζό με έφερε μια ιστορική στιγμή στον αέρα του Λίμπερο. Η οποία θα κυκλοφορήσει αύριο με όλες τις λεπτομέρειες του τι συνέβη στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία και στις εκλογές της. Νομίζω ότι είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Μπαίνει η σφραγίδα έτσι μετά από εκείνο το βράδυ, εκείνο το πάω το Ολυμπιακό στην Κούμπα, μετά από 1,5 χρόνο πριν. Με την δέσμευση Ιβάν Σαββίδη δημοσίως, ότι από εδώ και πέρα η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία θα έχει. Πολλά βήματα από τότε, έτσι, δεν είναι η κατάσταση όπως ήταν τότε και το είδαμε και την περσινή σεζόν σε κάποιες περιπτώσεις, έτσι, γιατί σε κάποιες άλλες... Εντάξει, μετά τη φυγή Βασάρα όλα ήταν σχεδόν φυσιολογικά. Και πλέον με τις εκλογές σήμερα και την ανάδειξη του Βαγγέλη Γραμμένου, νομίζω ότι είναι έτσι το μπαίνει σφραγίδα σε αυτή την αλλαγή σελίδας που γίνεται εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Λέει ο φίλος 701, πάντως λογικό να πάει ο Τζόμπα για τις εκλογές. Λέει και μια τόσο σημαντική στιγμή του ποδοσφαίρου πρέπει να κατέβει το κεφάλι σε εισαγωγικά του κονσόρτιου που πάει στο κεφάλι. Κεφάλι, ναι. Το κεφάλι. Δηλαδή, άμα ήταν σε συμμορία ο Τζόμπα Τζόμπα, θα ήταν το κεφάλι. Ένα από τα δύο. Ωραία. Για να δούμε εδώ. Ο φίλος ο 321 και τώρα μπορείτε να πάνε... Δεν μπορώ να το διαβάσω στον αέρα, φίλε. 321. Ναι. Επιτέλους θα συσπηρωθούμε γύρω από τον Ιβάν. Έχει καταφέρει όσα κανείς. Αυτό είναι γεγονός. Ειδικά το κομμάτι της ΕΠΟ. Νομίζω ότι ούτε περνούσε το μυαλό μας. Στο συγκεκριμένο κομμάτι δεν μπορείς να βρεις κάτι αρνητικό. Δηλαδή να πούμε για προσωπικά να πούμε. Επειδή για έχω ζήσει σε μεγάλο βαθμό το τι έχει συμβεί.
Θυμίζω που έχω κάτι να πάω διακοπές στα Χανιά και μου ζητούσαν σε κάτι πανηγύρια να τους πάω στο λες. Λέω, παιδιά, δεν είμαι. Λέω, τον έναν, τι χρώμα φοράτε. Καλύμα, κάπως έτσι καλύμα. Λέω, τι χρώμα φοράτε. Και την όμαδα, και την όμαδα. Δεν είναι όλοι φίλε. Δεν έχω μας πρόμα, θα βάζετε. Βεβαίως, μου λέει. Οκ, υπερήφανη Κρήτη. Τέλος πάντων. Ναι. Παιδιά, πάντως, κακώς κρίνεται αρνητικά ο Παναθηναϊκός. Οι άνθρωποι του ψήφισαν Καρατζή. Εγώ πιστεύω ότι θα πουλήσουν τον παπά του το ένα από τα δύο λευκά, γιατί αυτό διέλεγαν χθες. Ναι, έχει δύο λευκά, έτσι. Ναι. Γιατί νόμιζαν ότι είναι συγγενής του Κρίς, του γνωστού καγκουρό. Ένα ευχαριστώ στον Μίτσιο παπά, αξίζει και πολλούς άλλους. Θα συμπληρώσω εγώ. Ο Καλατζής θα κάνει δήλωση ή θα βγει μέσω νομπέρμπερ του Καραπαπά. Παραλαμβάνομαι ότι δίνουμε διπλές προσκλήσεις για το Ρέτζες και Καζίνο και τον αγώνα Έστες Πάου, ο οποίος θα δείξουν στην γιγαντοοθόνη του Θεάτρου Βεργίνα του Ρέτζες και Καζίνο. Σας δίνει την ευκαιρία να πάτε ένα απλό μήνυμα FM και ενώ ονοματεπώνυμο στο 54526 με air condition, κούτρα μπύρα και όλα τα συναφή στο Ρέτζες και Καζίνο. FM και ενώ ονοματεπώνυμο στο 54526. Ο 718 λέει δικαίωση Ιβάν Μίχελς Μιχέλ. Μη βάζει ένα σίγμα στο τέλος. Δεν υπάρχει λόγος. Έβγαλε προσφορά για μίλια η Αιτζία να βγάλει σέλφι με τον Αντετοκούμπο. Τρέχα έτσι και έτσι μεταγραφές που είπαν κάνει. Λέει τέτοιο για το την Έστερ σου. Καλό ήταν. Τέλος πάντων. Ναι. Σαν το 821 λοιπόν το αποτέλεσμα, δύο λευκά, καμία διαρροή στην πλευρά γραμμένου, 48 υπολόγισε, 48 είναι ψήφι, δείχνει μια συνοχή στην παράταξή του. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη συνέχεια. Σιγά σιγά τους 21 θα βλέπουμε τις κοροτούμπες να γίνονται. Τώρα θα τις μετράμε. Μία μία ανώσεις ειδικές τους θα πέφτουν από εκεί πέρα. Γιατί αυτό που κάνανε τόσα χρόνια θα μείνει έτσι, δεν θα σταματήσουμε εδώ. Και ο στόχος, επειδή πολύ κεραϊδάνε, και ο στόχος της πρωτάθλησης γραμμένου δεν είναι να γίνουν σαν κι αυτούς. Δεν γίνεται να γίνει σαν κι αυτούς. Δηλαδή... Καταρχάς εδώ μιλάμε για ένα σύστημα το οποίο ήταν πόσα χρόνια. Εγώ λέω ότι αν υπάρχουν στελέχη του Eurobank που μας ακούνε και είναι υψηλόβαθμα, ας μας στείλουν λίγο το τι έκανε η κάρτα της ΕΠΟ στη Βραζιλία. Ας μας στείλουν τι αγόρασαν. Ναι, στη Βραζιλία. Στο Μουντιάλ, ναι. Mm-hmm. Τι αγόρασαν, δηλαδή πραγματικά έχω δώσει ένα νούμερο. Δηλαδή πρέπει να αγόρασε το ανάκτορο του Πρωθυπουργού. Τι να πεις και τι να κάνεις. Ψηλά τον βάζουμε τον πηχή. Ψηλά τον βάζουμε. Όχι αμυντικά το 21. Εγώ πιστεύω ότι ο μπασκετικός Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ θα κρατήσει ένα εξάρτητο. Σε 6 λεπτά. Θα υπάρξει ένα διάστημα, αγόρι μου, που σε 6 λεπτά θα βάλει πόντους. Στο μεταξύ με τις εκλογές δεν έχουμε πει κουβέντα ούτε για ποδόσφαιρο, για μπάσκετ, για τίποτα. Θα πούμε, μετά το διάλειμμα των μία.
Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για ποδόσφαιρο. Πάρα πολλά. Έχονται και μηνύματα για τα παιδιά που θέλουν να πάνε στο Ρέτζι Τσεκαζίνα Θεσσαλονίκη. Ένα κλειστό περιβάλλον, εφαίρνει το όνομα του κόμματο του Πέτρου Καταπληκτήσεω. Η ΕΠΟ ανήκει πλέον στη Βόρεια Ελλάδα. Κρίμα που δεν έχουν απομείνει και πολλές ομάδες για να. Τέλος πάντων, και ξεκινάμε με λίγα μεταγραφικά. Και επειδή πολλά λέγονται για την υπόθεση του Ελκαντουρί, πρέπει να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά, γιατί το θέμα είναι διαδικαστικό, λένε οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό. Ότι ο ΠΑΟΚ τα έχει βρει με τον Ελκαντουρί, λέγεται για ένα νούμερο κοντά στα 1,3 το χρόνο, και πως υπάρχουν κάποια διαδικαστικά με την έμπολη που πρέπει να ξεκαθαρίσουν για να προχωρήσει η διαδικασία. Νομίζω ότι δεν θα αργήσει να τελειώσει. Και αυτό που λέω εγώ για να συνδέσω και το χθεσινό παιχνίδι, ως λάτρης του κανονικού προπονητή, εγώ γενικότερα, του ανθρώπου που κάνει τα αυτονόητα δηλαδή, και στον ΠΑΟΚ δεν είχαμε τέτοιους, καλό θα είναι να υποστηρίξουμε τον άνθρωπο που δείχνει να είναι κανονικός προπονητής. Είναι βιαστική η προσέγγιση μου, αλλά έχει να κάνει και με το χρονικό περιθώριο που δεν υπάρχει. Ναι. Σήμερα έχουμε 18 Αυγούστου. Το κατάλαβα γιατί ήθελα να μην με τον ελληνικό χρόνο στο ίντερνετ. Μην νομίζω ότι θα το πω και θα έχουμε σήμερα. Ωραία. Είναι απλά ήρθε το μήνυμα, η Βόντεφο σας ανακοινώνει. Ξέρω ότι αυτό είναι 18. Άντε σιγά σιγά να φεύγει και η εθνική από το λιόμενο του Φαλιρίου. Sorry για τα γκρίκες. Sorry για τα γκρίκες. Εντάξει, δεν είναι όλα γκρίκες. Η Βαν φέρε απόψε και Αντελίνο, Ελκαντουρί, Ζαμπράνο και όπως είναι στην παραλία να ανέβω πάνω στο ροζ φλαμίγκο του Σκόρτα. Λέει ενθουσιασμένος ο 3-21. Έστω και με έναν τρόπο αρκετά αγχωτικό είναι. Πώς να μην είναι αυτός αγχωτικός, Νίκο, όταν για 60 λεπτά ψάχνω διακριθέντα μέσα στο παιχνίδι και αφού που παίζει τον εκπληκτικό Τζάλμα Κάμπο στο ξεκίνημα της σεζόν, για μένα είναι η μεγαλύτερη σταθερά που έχει ο ΠΑΟΚ. Ωραία, και το συμπαθητικό χθες μάτος σε σχέση με προηγούμενα παιχνίδια, δεν υπάρχει παίκτης του ΠΑΟΚ που να είναι σε κανονική κατάσταση. Νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά, ειδικά που στο ξεκίνημα δεύτερο μηχρόνου που αυτοί απλά περίμεναν. Ποιο ρε, δηλαδή πιέσαν να βάλουν δεύτερο γκολ. Στο ξεκίνημα δεύτερο μηχρόνου. Ναι, ναι, είχαν εκείνη τη φάση, ναι, σωστά. Με τον Βίτγκρεν. Δύο φάσεις είναι, ναι, που κοντράει τη μία πάνω στο Παρέλα. Δηλαδή. Παραδόξους, ο ΠΑΟΚ μετά το 60 και συγκεκριμένα νομίζω ότι η κομβική αλλαγή που δεν έχει να κάνει τόσο με την εικόνα του Πέλκα, όσο με το ότι εκείνο το σημείο ο ΠΑΟΚ αρχίζει και παίζει. Αλλά παίζει ρόλο και ο Πέλκας, γιατί έχει μια πιο ποιοτική πάσα από την πίσω ζώνη προς την μπροστά. Ναι. Από εκείνο το σημείο και μετά, προς γενική έκπληξη όλων πιστεύω, γιατί είναι καλοκαίρι και περιμένεις σε εκείνο το διάστημα να πέσεις, να πέφτες, αφού δεν μπορούσες να πέσεις άλλο, ο ΠΑΟΚ καταφέρνει και πετυχαίνει δύο γκολ, ο Αλεξάνδρας κάνει το ένα τον γκολ από την πολύ καλή, βάζει και το πέναλτι, και βέβαια υπάρχει και αυτός ο τρελοβραζιλιάνος, ο οποίος πάλι έχει ξυπνήσει καλά, κάνει την απίστευτη ενέργεια, και ο μαύρος θεματοφύλακας βέβαια. Μόνο αυτός θα πηγαίνει εκεί να πάρει κεφαλιά. Ναι, ναι, ναι. Πιστεύω ότι δεν θα πηγαίνει κανένας άλλος για να πηδήξει για κεφαλιά. Ναι, και την πήρε. Μόνο αυτός με το γυρισμένο μάτι. Ναι, ναι, και την πήρε. Και την πήρε. Αλλά ουσιαστικά... Και όμως είναι πολύ, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι χρήσιμο, γιατί είναι αυτό το μπασκετικό που λέμε το game changer. Game changer. Είδες ρε φίλε, όταν σας έλεγα θα τα λέτε. Είναι του Λουτσέσκου και λογικά είναι αυτό το κεντρικό πρόσωπο. Επίσης μια παρένθεση για τον Ενρίκε, μπορείς στο επόμενο ταχύτητα να τον βάλεις και να τα κάνει άνω κάτω όλα, έτσι. Αυτό, δηλαδή,
αυτό σου λέω. Εμένα γι' αυτό. Να πάρει κόκκινη κάρτα που λέει ο λόγος. Κοίτα, εγώ τον αγαπάω. Ναι. Αλλά δεν τον αντέχω. Αγκόμενες τέτοιες. Ναι. Πολλές. Ωραία. Ναι. Δηλαδή. Αλλά υπήρχαν στιγμές που είχε στα δόντια. Κάσεις, να τον δηλώσεις τέλος πάντων. Ο Ενρίκη είναι κάτι αντίστοιχο. Ο Ενρίκη είναι αυτό. Ναι. Οκ. Ο φίλος πολύ σωστά σημειώνει ότι η Τούμπα δεν είχε γκρίνια χθες. Η άβρα της Τούμπας, η Τούμπα χθες σακάτεψε το παιδί. Αποθέωση Κλάουζ. Καλά, πιστεύω και την αποθέωση Κλάουζ. Ήταν Τούμπα χθες και ότι το κλίμα αυτό που εισπράττεις από το Facebook, αυτό, το Facebook για μένα είναι η μεγαλύτερη αλλίωση του DNA του ΠΑΟΚ, με οπαδούς που νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν πολιτική και κάνουν εύκολη κριτική χωρίς να υποστηρίζουν, να υπολογίζουν παραμέτρους, χωρίς να κάνουν τίποτα ουσιαστικό και να προσφέρουν τίποτα στο κλαμπ. Νομίζω ότι η Τούμπα χθες έδωσε μια τεράστια σφαλιάρα σε αυτήν την πρακτική του Facebook. Να σου πω λέω κάτι. Εγώ γιατί νομίζω ότι κάθε καλοκαίρι, τέτοια εποχή, όταν είναι τα προκριματικά, πάντα στο γήπεδο έχει πιο καλό κλίμα. Δηλαδή, και τα προηγούμενα χρόνια, τέτοια εποχή με προκριματικά, και το γήπεδο και περισσότερο κόσμο είχε. Είχε χθες 22.000 κόσμο. Ναι, και είχε και ψιλοκαλή άβρα και καλό κλίμα. Θέλει ο ΠΑΟΚ του ομίλου. Ο ΠΑΟΚ θέλει του ομίλου στην Ευρώπη. Ξεκάθαρα. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα. Δεν υπάρχει ο δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ, ο απλός ΠΑΟΞής, ο εκδομικός ΠΑΟΞής, ο ιντερνετικός ΠΑΟΞής, όλοι τα κοιμηθιόμασταν. Ξέραμε ότι δεν πάμε να περνάμε στον Ιωδίδη. Μετράει και η αλλαγή προπονητή σε αυτό. Από εκεί και πέρα, ποδοσφαιρικά, στην Πρεμιέρα του Λουτσέσκου για μένα έχει δουλέψει έξυπνα για τις μέρες που έχει. Έχει φρεσκάρει λίγο την ομάδα. Μια τακτική οδηγία να μην παίρνει μεγάλα ρίσκα για να ανεβάσει λίγο το επίπεδο συνοχής. Νομίζω ότι για 20 λεπτά ο ΠΑΟΚ δεν έχει το απόλυτο έλεγχο του αγώνα και ψάχνει απλά τρόπο να απειλήσει την Έστερσουντ. Νομίζω ότι έτσι όπως πάει το παιχνίδι είναι ένα σβηστό 2-0 χωρίς να παίξεις τίποτα. Mm. Αλλά θα βρει στις 4-5 φάσεις που οι δύο θα γίνουν γκολ και θα έχεις κάνει τη δουλειά σου. Αλλάζει η εικόνα του αγώνα στο 21 με το απίστευτο λάθος του Λέοβατς και του Ρέι. Απίστευτα κακός Λέοβατς από την προετοιμασία μέχρι και χθες είναι τραγικός. Είμαι έξαλλος με αυτό το πράγμα που γίνεται με τα αριστερά μπακ. Δεν είναι, η κατάσταση είναι πολύ κακή εκεί. Ο Λέοβατς παραδείγματος χάρη έτσι όπως είναι δεν πρέπει να παίζει ούτε στην αποστολή να είναι. Και δεν είναι το πρώτο παιχνίδι, απλά χθες είναι τραγικός. Ωραία, κάνει και το πρώτο μεγάλο λάθος το Ρέι που θα κάνει. Δεν έχει δουλειά να βγει εκεί. Ήταν καμία πολύ δουλειά. Ήταν πολύ πλάγια. Αφήνεις κρατά την εστία σου και περιμένεις να υπάρχει λοιπόν αυτή η στιγμή η κακιά που αλλάζει την εικόνα του αγώνα. Και μια ομάδα η οποία ξέρει ότι δεν είναι καλά, έχει πάρει βέβαια πιο ξεκάθαρες εντολές από τον προπονητή της, αλλά ξαφνικά είναι υποπίεση χωρίς ουσιαστικό λόγο. Πρέπει να βρει τρόπο να γυρίσει το παιχνίδι. Και νομίζω ότι η πιο κομβική στιγμή είναι εκείνη η σέντρα του Τσίμιροντ με τα αριστερό, ναι, και η εκπληκτική κεφαλιά του Μάτος που φέρνει το παιχνίδι στα ίσα. Εκεί ο ΠΑΟΚ ανακτά. Πάρα πολύ δύσκολο γκολ του Μάτος. Ναι, πάρα πολύ και δύσκολο. Ναι, ασίστ του Τσίμιροντ, το οποίο σε 3 επίσημα παιχνίδια έχει γκολ ασίστ, κάτι που δεν είχε πέσει σε 50. Ναι. Και εδώ είναι και το πόσο σε θέλει. Ή σε θέλει και έχεις τέτοια νούμερα, ή δεν σε θέλει και δεν έχεις τίποτα. Ναι. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Πάω μετά την ισοφάριση ξανά ισορροπεί το πράγμα, απλά είναι εγκλωβισμένος δημιουργικά γιατί ο Λουτσέσκο έχει δώσει ξεκάθαρα ένα ρόλο στον Μπίσεσβαλ να ξεκινάνε από αυτόν οι επιθέσεις και να οργανώνονται από αυτόν οι επιθέσεις. Ο Μπίσεσβαλ για μένα είναι χειμερινός ποδοσφαιριστής. Δεν είναι για καλοκαίρι. Δηλαδή πρέπει να τον αφήσει να κάνει τα μπάνια του, να πάει στην πισίνα, μην το πιέζεις το παιδί. Ναι. Είναι ντροπή να το πιέζεις το παιδί. Αλλά και ο προπονητής ξέρει ότι δεν έχει άλλο με τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του Μπίσεσβαλ και τι να κάνει. Ναι. Δεν μπορεί λοιπόν να έρθει στον ρόλο του Μπίσεσβαλ. Ο ΠΑΟΚ δημιουργικά μπάζει
αναγκάζεται ο Μακ να παίρνει πολλά μέτρα πίσω, το ίδιο και ο Τζάλμα. Ο Τζάλμα είναι πιο αποτελεσματικός χθες, ό,τι γίνεται γίνεται από αυτόν, αλλά από εκεί και πέρα δεν φτάνει. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο, ο ΠΑΟΚ είναι κακός, κάπου στο 55, φάσεις και έρχεται η στιγμή του 63 που μπαίνει. Ο οποίος την προηγούμενη μέρα έχει δοκιμαστεί από τον Λουτσέσκου, δεν είναι μια κίνηση δηλαδή που έγινε κουτουρού γιατί χρειαζόμασταν μια πιο ποιοτική παλιά στην προώθηση τέλος πάντων από την πίσω ζώνη. Έχει δοκιμαστεί με τον Τζίμι Ροντιάδα και είναι ανήκει σε αυτό που λέμε Plan B. Ποιο είναι το Plan B του Λουτσέσκου που το έχει δουλέψει το προηγούμενο, την προηγούμενη μέρα, να μπει ο Πέλκας στο 6. Mm-hmm. Ωραία. Δηλαδή στο ενδεχόμενο να χρειαστεί να πάρει ο ΠΑΟΚ ρίσκα, γιατί είναι νοκάουτ αγώνες και υπάρχει ξεκάθαρο ενδεχόμενο να συμβεί αυτό. Μπαίνει ο Πέλκας στο 6, το οποίο φάνταζε απίθανο μέχρι την έλευση του Λουτσέσκου. Ο ΠΑΟΚ αποκτά αυτή την πιο σίγουρη πάσα και το πιο σίγουρο κράτημα από την πίσω ζώνη κατευθείαν και στο 64 λεπτό μετά κάνει την πρώτη φάση με τον ΜΑΚ. Στο 66 γίνεται η κεφαλιά του ΜΑΚ. Στο 72 έρχεται το δοκάρι και στο 77 έρχεται τον γκολ. Από την εκπληκτική ενέργεια του Τζάρμα. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν τις 0 καθαρές φάσεις για 60 κάτι λεπτά πριν τον γκολ. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάποια άλλη συγκλονιστική φάση μέχρι εκείνο το διάστημα. Ξαφνικά κάνει 3 κλασικές και 1 γκολ στο διάστημα. Εκεί αλλάζει και το momentum του αγώνα. Έχει μπει στο 74 και που είναι το άλλο κομμάτι του Plan B. Ο οποίος μπαίνει σαν να έχει κάνει καμία... και έχει μπει μέσα... 20 λεπτά. Αυτό. Από την πρώτη φάση που πήρε την μπάλα και την πέταξε μπροστά και έπεσε. Ενέργεια που χρειάζεται. Δεν την έχει τη φάση. Ποια? Του... Δεν έχει καλό... Πώς να έχει καλό... Κάνει κι άλλο... Αλλά κανονικά... Και παίρνει το δίνει ο Ολλανδός ο Παλικαρός γιατί... αλλά δεν μπορεί να μην το δώσει. Μιλάμε φίλε ότι ο Μοχάμεντ Άλι πήρε... γεμάτη μπουνιά. Τα γάντια του νοτοφύλακα έχουν μηχανισμούς. Ναι. Για να μην λυγίζουν προς τα πίσω. Ναι. Δεν είναι γάντια, φόρεσαν τα γάντια και πάει χιούμα πόλεμο. Ναι, σωστά. Ωραία. Σωστά. Την έφαγε, καλά την έφαγε, ναι. Τέλος πάντων, η ουσία είναι... Ο ΠΑΟΚ βρίσκει τον τρόπο να κάνει το 0-1-3-1 σε μία μέρα που μέχρι το 63 όλοι είναι, δεν μιλάμε για τα πράγματα. Αν στο κάτω αποστολές εκτός ομάδας, τιμωρία κανονικά. Ωραία, τα στόπερμα. Πάσει την μπάλα το Άγιο και μπαμπούμ οι κουμπουριές το 2017. Ναι. Σε παρακαλώ πάρτε μου ένα στόπερ. Δηλαδή φτάνει, εντάξει, δικό ακανάκτησα χθες και με τον Κρέσπο που δεν βγήκε μία φορά μπροστά από αντίπαλο, μία, να του πάρει την μπάλα. Χάναμε μέτρα συνεχώς χωρίς λόγο μες στο γήπεδο. Εντάξει, πάρτε μου στόπερ. Και βέβαια ο Λουτσέσκου δεν ξέρω τι θα πει, αλλά είναι πολύ...
Πέσκο αναγκάζεται να βάλει τον Μπέλκα στο 6, είναι σαφές ότι εκεί ο ΠΑΟΚ έχει τεράστιο πρόβλημα. Και στο 6 και στο 8. Τεράστιο πρόβλημα. Άρα ό,τι και να μου λέτε εμένα, αν ο ΠΑΟΚ θέλει να πάρει πρωτάθλημα, πραγματικότερο είναι τη διάθεση και τι λέει κάθαρα κενά του ρόστερ. Αυτό που κάνει δεν έχει άλλον παίκτη να του δώσει μια είναι μια είμαι στην ερώτηση δείχνει έναν άνθρωπο που ξέρει ότι παρέλαβε μια ομάδα που δεν είναι γκρουπ και υπερασπίζεται το με ό,τι δυναμή είναι συμμετοχικός, βλέπει οι παίκτες του είναι σε έναν διάλογο είναι άνευρος. Ναι. Ωραία, δίνει ενέργεια στην ομάδα, παίζει το παιχνίδι. Δεν κοιμάται για μένα χθες είναι μια τεράστια νίκη του Λουτσέσκου γιατί μέσα από αυτήν ενισχύει την προσπάθειά του να δημιουργήσει ένα γκρουπ και από εκεί και πέρα βέβαια την αίσθηση στους παίκτες του ότι ξέρει τι κάνει, ότι να τον έχουν εμπιστοσύνη και ότι όλα θα πάνε καλά. Οι παίκτες, επειδή δεν ξέρω πόσος κόσμος έχει ζήσει με ποδοσφαιριστές, επειδή εμείς έχουμε μεγαλώσει γενιές ποδοσφαιριστών, ξέρουμε τα καλά, τα στραβά τους, δεν υπερβάλλουμε ποτέ όταν μιλάμε για αυτούς και όλοι έχουν κοινά χαρακτηριστικά σαν άνθρωποι. Οι ποδοσφαιριστές είναι πάρα πολύ ανασφαλή όντα. Είναι παιδιά τα οποία στερήθηκαν πάρα πολλά πράγματα για να φτάσουν εκεί και τώρα σκέφτονται σαν γκόμενες σκέφτονται βασικά για να τα λέμε όλα. Ωραία. Ναι. Τους πιάνουν όλες οι μορφές της ανασφάλειας γιατί θέλουν να διαρκέσει αυτό το πράγμα όσο το δυνατόν περισσότερο. Αν λοιπόν βγάλουν μπροστά την ανασφάλεια και όχι την πίστη σε αυτό που κάνουν, είσαι καταδικασμένος στην ήττα. Ο Λουτσέσκου με αυτό που κάνει χθες διώχνει το μόνο για να ολοκληρωθεί αυτό το πράγμα. Χρειάζεται υποστήριξη για να ως μια έτσι γενική εικόνα του τι είδαμε χθες. Και βέβαια να καταλάβετε όλοι πόσο σημαντικό είναι για τον ΠΑΟΚ να έχει καλή αύρα το γήπεδο. Δεν θυμάμαι καμία ομάδα στη ζωή μου, είμαι 42 στα 43, δεν θυμάμαι καμία ομάδα στη ζωή μου να πρόκοψε, ωραία, με γκρίνια μες στο γήπεδο. Καμία. Να ξέρεις λοιπόν φίλε Στάπλου, Προγραμματιστής και γελάει αυτή τη στιγμή. Ωραία. Δεν είναι τα πράγματα ρόδινα, το ξέρουμε, δεν κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας, δεν είμαστε Ολυμπιακοί να λέμε τι ωραίος είναι ο Κούτρης. Εντάξει, είμαστε ρεαλιστές, είμαστε πιο rock and roll φάρα, αλλά μην είμαστε και... Μην πάμε και στο άλλο άκρο. Ναι. Θέλει λίγο μέτρο. Και δεν το έχουμε το μέτρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Κάτι άλλο... Τους τα λες και λες πως δικός μου παίκτης είναι. Ωραία, θα τον δώσω, Νίκο, okay. Πρέπει να τον δώσω, 5 Ιουνίου. Αφού φέρνει τον ματία παίκτη που είναι κάθε 2 εβδομάδες ο τραυματίας. Ωραία, δεν πρέπει να δω τις ανάγκες μου. Πάντα. Πάντα, ρε. Ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να μην... Ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να μην πληρώσει βλακία. Πάντα θα παίχνει το δικό σου. Δεν έχεις πάρει άλλο εξάρι, πάρ' το κάνει τραυματίας που τα παίχνει. Δεν κάνεις εσύ ξεκάθαρο. Ξέρεις από πέρσι που ξέχασες να το πει θα πάρει κάτι. Ναι, τα ξέρεις. Μα για αυτά δεν γίνεται να μην κρινιάξεις. Ναι.
σας είπαμε, κομμένο. Άλλο εκείνο. Εκείνο άλλο. Και εμένα εδώ βαρέλα. Θες με κανένα ενόχληση στον αυγέ. Ένα τώρα. Ναι. Ωραία. Τέλος πάντων. Ελπίζω η ομάδα θα βελτιωθεί. Δεν θα είναι αυτό χάλι. Ο βαρέλα θα είναι καλύτερο. Σου λέω θα είναι καλύτερο σίγουρα σε κάποια φάση. Απλά. Διώξε. Ναι. Γιατί οι προπονητές τα αριστεχνικά αυτό λένε. Τι λένε, τι περιμένουν το στόπερ να κατεβάσει και να αλλάξει παιχνίδι ή να περάσει καμιά κάθετη. Όχι. Η μόνη λέξη που ξέρει ο στόπερ που παίζει τη Γερακαρού από τον προπονητή του είναι η διώξε. Ναι. Δεν υπάρχει άλλη. Ωραία. Αυτό είναι το story γενικότερα για το παιχνίδι. Θα πάμε στο διάλειμμα τώρα. Υπενθυμίζουμε ότι κληρώνουμε διπλές προσκλήσεις. Όποιος στείλει μήνυμα FM και νόνο ματεπώνυμο στο 54526 παίρνει αυτομάτως μία διπλή πρόσκληση για το Ρότζερς ή Καζίνο να παρακολουθήσει το Έστερσουτ ΠΑΟΚ, τη Ρεβάς της Σουηδίας, η οποία θα γίνει ερχόμενη Πέμπτη. Θα υπάρχει και έκπληξη παρουσίαση εκεί πέρα στο καζίνο. Θα έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο event FM και νόνο ματεπώνυμο στο 54526. Όσοι έχετε στείλει έχετε ήδη πρόσκληση, θα είστε στη λίστα εκεί και θα παραλάβετε την διπλή πρόσκληση FM και νό ονοματεπώνυμο στο 54526. Πάμε στο διάλειμμα. Α, ο Ιταλός είναι μαζί μας. Ρε Ιταλέ, σε ξέχασα. Κέντρο Παταλές Ιταλός. Όπου και να μείνετε, ό,τι και να πάθετε, 24 ώρες το 24ωρο, στο 545-999, Σικές Μοναστηρίου και Στροφή Θέρμης, τρία καταστήματα του Ιταλού, μπαταρίες όλων των ειδών, τα καλύτερα brands σε μπαταρίες αυτοκινήτου, ο Ιταλός είναι για εσάς το κορυφαίο κέντρο μπαταρίες. Πάμε στο διάλειμμα και ανοίγουμε γραμμές στο 2310-287-888. Και έχει το ατού ο ΠΑΟΚ ότι πάντα βρίσκει τρόπο να σκοράρει εντός έδρας. Αυτό ναι. Είναι το σημαντικότερο ατού, όπου και να παίζει ένα γκολ το βάζει. Στα παιχνίδια που έχουμε δει μέχρι τώρα, έχουμε γραμμή. Στα ναι. Παιχνίδια που έχουμε δει μέχρι τώρα, από την ατομική του ποιότητα σε κάποιες περιπτώσεις βρίσκει γκολ. Και θα έχει χώρο, δηλαδή νομίζω πως θα βρει ο τρόπος. Πάμε στον πρώτο φίλο, καλησπέρα. Χαίρετε. Τι γίνεται. Εντάξει, τα χθεσινά πάνε και ο άνθρωπος ότι είναι τώρα κάποιες παρατηρήσεις Σταύρος στο τέλος του μήνα. Είμαι, εμένα μου αρέσει πάντα να μπαίνω στο άλλο έτσι. Δηλαδή έτσι κρίνω τα πάντα στη ζωή μου. Το ίδιο πάνω ναι. Εγώ άμα έπαιρνα τη θέση ενός αθλητικού διευθυντή στην προκειμένη του ΠΑΟΚ που ξαφνικά κάνω από το Πάσχα μια οποιαδήποτε προεργασία, έχω καταλήξει σε 2-3 κενά, έχω καταλήξει ίσως και σε 2-3 ονόματα και με αυτόν που κατέληξα ξαφνικά αποχωρεί από το πουθενά. Ποιος είναι αυτός που αποχωρεί από το πουθενά? Ο Ίβιτς. Ο Ίβιτς, δε φίλε, είπε 20 μέρες από τις αρχές Μαΐου είπε θα φύγει. Ναι, έγινε με τον αθλητικό διευθυντή προεργασία και γράφτηκαν και ονόματα και θυμάμαι μετά το τελικό που παίρνει ειδικά ρεπορτάζ να λένε κάθονται στο τραπέζι Ίβιτς είχε συζητάνει για ποδοσφαιριστές, το Εντόι είχε γραφτεί τότε πάρα πολύ. Εντόι, ο οποίος είναι ένας χάφος ο οποίος είναι πίσω από την μπάλα, όπως ο Σάχοφ, δεν μπορεί να παίξει με την μπάλα. Έπαιζε σε μια ομάδα μικρομεσαία της Γαλλίας και δεν είναι το οχτάρι που μας έλειπε. Ξεκάθαρα. Σου λέω εγώ για να μπω στη θέση ενός ανθρώπου που θέλει υποτίθεται να κάνει έναν προγραμματισμό. Εγώ δεν θα μπω στη θέση κάποιου που παίρνει 30.000 το μήνα. Θα μπω στη θέση του οπαδού του ΠΑΟΚ. Που ξέρω ότι δεν έχω εξάρι και οχτάρι 1,5 χρόνο. Ναι, δεν έχεις εξάρι και οχτάρι 1,5 χρόνο. Συμφωνώ. Αλλά δεν έχεις κρατήσει ρε φίλε και προπονητή πάνω από ένα χρόνο. Να βρεις πρέπει να το λέει, γιατί σου κάνω εγώ. Τι κάνω δουλειά είναι. Θα παραζόμαστε εμείς τα 30. Όχι, εγώ δεν σου λέω κάτι. Αυτή τη στιγμή... Θες να μην δικαιολογήσεις τον Μίχελ. Πήρε μια απόφαση να αλλάξει τον προπονητή 6 μέρες πριν το επίσημο μάτι. Ποιος σοφή του απόφαση είναι διαφορά από τη δεύτερη. Ποιος σοφή του απόφαση. Πιστεύω θα ήταν ακόμα πιο σοφή. Αν τον άφηνε και μεγαλομέτωχος να τον επιλέξει από Ιούνιο. Πιστεύω.
Μαζί σου. Ποδοσφαιρικά να μιλήσουμε. Ναι, υποθετικά. Εγώ δεν λέω ότι τα κάνει όλα λάθος. Αλλά δεν τα κάνει όλα σωστά. Μπορούσαμε να μιλάμε σήμερα για έναν άλλο ΠΑΟΚ, άμα έχει από τον Ιούνιο τον Λουτσέσκου προπονητή. Εντάξει, και είχαν οργανώσει μαζί με τον αθλητικό διευθυντή τις κινήσεις που θέλανε να φέρουνε. Εγώ δεν τα σου λέω στο ρόστερ ότι είναι διαφορετικά από αυτά που υπήρχαν. Έλα. Τα κενά στο ρόστερ η αλλαγή προπονητή τα επηρεάζει. Κενά στο ρόστερ είναι τη μία πλέον. Φάνηκε ότι, ότι η επιλογή θα νόγευε τα επηρεάζει. Εγώ ξέρω, ρε φίλε, ξέρω τα εκτός έδρα τέτοια. Επειδή εσύ δεν ξέρω γιατί συμπαθείς τον Μίχελ ή τον αντιπαθείς ή οτιδήποτε. Δεν, εγώ βλέπω την ουσία. Ο ΠΑΟΚ ξεφτυλίστηκε. Ναι, ξεφτυλίστηκε. Στο τμήμα αυτό. Δεν με διαφέρει μόνο, δεν λέω να φύγει. Γιατί δεν έχω χαφ. Δεν έχω άλλη αλλαγή. Ναι, γιατί δεν έχω χαφ. Θα μου απαντήσει κανένα. Έπαιξε ένα μεγάλο ρόλο αυτό. Έλα, τώρα δικαιολογήσει. Εντάξει, εγώ δεν σου λέω ότι είναι εύκολες περιπτώσεις. Μην τους δικαιολογήσεις. Εγώ θέλω να καταλήξω ότι άμα ήταν να περιμένουμε να πάει 20 Αυγούστου για να φέρουμε τον Ελκατουρί και ένα εξάρι επιπέδου, ξέρω εγώ, του βασικού της Εθνικής Κολομβίας που ακούστηκε, εγώ δεν θα πω δεν έγινε καλά. Άμα δεν μπορούσα να το φέρω τον Ιούλιο. Δεν μπορώ να πω ότι δεν έκαναν καλά. Το θέμα είναι ότι άμα φτάσουμε πάλι 31 Αυγούστου και πάμε στο ίδιο έργο και λέμε αύριο τελειώνουν δύο έργες με τα γραφές και ποια να γνώμη. Είναι ο πρώτος που θα βγω και τα πρώτα κάνατε μετά. Αν εσύ είχες φάει κανένα τρίμπαλο από καμιά αίσθηση σου τι θες, επειδή θα μπορούσε να σου κάτσει ρε φίλε, μηδέν να γίνει αυτό που θέλουμε. Είναι εύκολο να γινόταν αυτό που θα βγούμε στο στανό και τι. Εγώ ξέρω ότι ο προπονητής μου στην πρεμιέρα του έβαλε τον Πέλκα στο 6, αναγκαστικά. Γιατί δεν είχε άλλον. Αυτό ξέρω εγώ. Και το άλλο που θέλω να καταλήξω για να μην κρατάω τη γραμμή. Εγώ παιδιά, με το ξεκίνημα που κάνει ο Τζαρμά και ο... και σαν αλλαγή ο Ενρίκε, πιστεύω ότι δεν πρέπει να μπει σίγουρα σε πρώτο πλάνο η μεταγραφή Βιερίνια. Έχουμε, όπως είπατε και εσείς, δύο πολύ μεγάλα κενά. Μπορεί με Τσίμηρο, το εγώ σου λέω τα 30 από τα 50 επίσημα μάτς της σεζόν τα βγάζω με Τσίμηρο στο 6. Που θα ήθελα πολύ να δω τη στατιστική υπηρεσία πόσες μονομαχίες κέρδισε χθες ο Τσίμηρο, πόσα κοψίματα έχει κτλ. Αλλά έχω κι άλλα 20 μάτς, Ευρώπη και Ελλάδα, που δεν αρκεί το Τσίμηρο στο 6. Σαν να παίζει με τον Κάνια. Θέλουμε άλλο εξάρι, θέλουμε ένα παίξι σαν τον Βεργαντού στο 8-10 για να πεις ότι και ένα παίξι εντάξει. Και μετά τα αποτελέσματα σήμερα στις εκλογές. Να σε καλά. Καλησπέρα. Χαίρετε. Καλησπέρα. Τι κάνετε. Έλα. Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Εγώ μιλάω. Σταύρο, ήθελα να μου δώσεις λίγο παρασκήνιο από τους Σουηδούς συναδέλφους σου που ήρθαν με κουστούμι. Επίσης, δεν είχε και παπηγιόν, ντρέπομαι πραγματικά. Είχε παπηγιόν και γουστάκι. Ναι, ρε φίλε. Δεν είναι. Αυτά είναι ζωπιαστικά και... πράγματα για τον κλάδο, αδερφέ. Θα ήθελα να σου ρωτήσω αν θα ακολουθήσεις παρόμοιο πείσιμο στον επαναληπτικό. Θα κάνω εγώ κουστούμι παπηγιόν, κάμισο βερμούδα. Και σανδάλι. Άμα κάνει σανδάλι με κάλτσα. Σοκαρισμένη η Ελένη Πόντου, συγγνώμη λίγο, εδώ λέει ότι ο μεσουριστής της έστασης είχε τρίχα στο πόδι. Ντροπή για τον μεσουριστή. Ντροπή. Είδα τον αγώνα από τη σουηδική τηλεόραση και εκθίαζαν πάρα πολύ τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή, άμα δεν έβλεπες τον αγώνα θα νόμιζες ότι μιλάνε για την Manchester United, ας πούμε. Τρομοκρατήθηκαν από τζάλμα, δηλαδή... κάτι λέγανε ότι θα βάλουν δύο αριστερά μπακ και κάτι τέτοια στον επαναληπτικό. Αλλά πιστεύω ότι πιο πολύ το κάνανε για να αποθεώσουν την Εστερσούντ, ότι να με τη θηρία παίζουμε, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Και ναι, πολύ άσχημη εντύπωση τους έκανε το χορτάρι. Ότι ήταν... Αυτοί που έχουν στη θετικό μας, εντάξει, δεν είχε καλό χορτάρι χθες η Τούμπα. Είχε αναπηδούσει, ναι. Ειδικά πλάγια, αλλά γενικά συνθετικό έχουν αυτοί, δηλαδή τι να πούνε.
ή στη Σουηδία και έχει συνθετικό χορτάρι, δηλαδή. Δεν μου κολλάει. Τα καταλαβαίνω ότι δεν έχει και ένα γήπεδο το χειμώνα με συνθετικό όντως, αλλά μέχρι εκεί. Πώς το βλέπω, με λίγη σοβαρότητα, πώς θα περάσαμε. Περάσαμε. Περάσαμε, δεν το πω ποτέ εγώ. Με 3-0 θα σου πω θα περάσαμε. Με το 3-1 φοβάμαι μην γίνει κανένα 1-0 και αφήσουμε πάλι τα μπαμπούμ μετά. Ναι, το θέμα είναι ότι για να γίνει το 1-0 θα πρέπει να επιτεθούν. Και το είδες ότι χθες παίζανε με 11 άτομα στο κουτί και πάλι φάγαν 3. Αν παίξουν ψηλά, εγώ ήδη στο μυαλό μου την 11 που θα έβαζα την έχω. Ένα 4-3-3 καθαρό, μπίζες βαρεκτός στο δεύτερο παιχνίδι. Μη σου πω και πριν μπίζες εκτός, ναι. Θα παίξω με Μακ κορυφή. Για ποιο λόγο. Μακ κορυφή! Να πάω δηλαδή με Τζάρμα, Ενρίκες και Τευδές. Εξάρει τον Κάνια, Τσίμιο και Πέλκα. Οχτάρια. Ωραία. Ενρίκε πιστεύω αν παίξει θα παίξει κόκκινη. Γιατί αυτοί βαράνε πολύ και μην το γυρίσει τον άλλο κομμάτι και... Εντάξει. Είναι πρόβλημα αυτό. Να το πάμε αλλιώς. Αλλά δεν έχω χτάρι άλλο. Να βάλω το Σάχοφ πάλι. Σαν να παίζω με πάλι. Όχι, όχι άλλο Σάχοφ. Δεν μπορεί. Δεν θέλω να κράζω, πραγματικά. Αλλά εχθές μας αγανάκτησε. Έχει κάποιο λόγο που έχει κάποιο θέμα με τη μέση του που δεν κάνει τάκλι. Γιατί θέλει να βγαίνει ατσαλάκωτος πάντα από το γήπεδο. Τι είναι αυτό. Δεν έχω χτάρι να πάω. Του Ερίκη, όντως που είναι επίφοβος να βάλω τον Μπέλκα αριστερά και τον Τζάρμα δεξιά και στην κορυφή τον Μακ και να τους παίξω στον Κόντζα. Αλλά θυμάμαι κανένα δυο δρεπάνια που δηλαδή αν χρειαζόταν το λέγαμε. Βέβαια, εγώ άλλο γενικά πιστεύεις έχει φως τώρα και με το γραμμένο που βγήκε ας πούμε τώρα θα ξεκλειδώσουν οι επενδύσεις του Ιβάν ας πούμε θα δούμε παίκτες τώρα να έρχονται. Θα δούμε, θα δούμε. Λογικά ναι. Έχει γίνει προεργασία πλέον αυτό το καθυστερημένο. Έχει γίνει. Εντάξει. Να είσαι καλά. Bye. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που άλλαξε το ποδόσφαιρο στη Λίδα. Η αλήθεια είναι ότι το πρωί είχα να σφίξει με αυτό το μάτι μου να πάνε όλα καλά. Και από εκεί και πέρα εγώ περιμένω να διατηρηθούν οι ποινές σε όσους ενώσεις πήγαν στα πολιτικά δικαστήρια. Δεν θέλω να σηκώ χάρτια, δεν θέλω να σηκώ και λύσεις. Πήγα στα πολιτικά, έπεσε η ποινή, εκτός και τελειώσαμε. Και ο Ντόρτζογλου, και ο Μόρτζογλου, και ο Μπόρτζογλου. Να τελειώνουν αυτούς, όλους τους εφιάλτες του ελληνικού δευτέρου. Μας το έπαιζε και αντικειμενικός και έβγαινε στα ραδιόφωνα να μας πει πόσο πολύ... Τέλος πάντων, άντε για να μην πω τίποτα χειρότερο. Μπήκαν κάποιες ποινές, ελπίζω να παραμείνουν. Δεν θέλω να πάμε σε λογική συμψηφισμών. Εννοείται. Λοιπόν, τώρα, το δεύτερο. Για, ο Ολυμπιακός είναι πάρα πολύ καλός που θυμίζει την μπροστά. Δεν πάρα ξέρω πολύ καλός που θυμίζει την μπροστά. Λοιπόν, δεν τελείωσα, δεν μ' άφησες. Είναι πάρα πάρα πολύ καλός που θυμίζει την μπροστά. Σε σημείο που εγώ τουλάχιστον τρόμαξα. Από τη μέση και πίσω, δεν ήταν η ΡΙΕΚΑ κανένα επίπεδο σοβαρό. Λοιπόν, από τη μέση και πίσω είναι χωρί που βάζει. Ωραία. Απλά πραγματάκια. Εάν ο ΠΑΟΚ θέλει να έχει να κυνηγήσει το πρωτάθλημα μέχρι το τέλος, είναι σαν τι πρέπει να κάνει. Ωραία. Από εκεί πέρα, Σταύρε, περιγήσαμε. Αυτό τον Αλκαντουρί τον έχουμε ανακοινώσει σε όλα τα site εδώ και 10 μέρες και το παιδί δεν έρχεται. Υπάρχουν εκεί ψηλόγοι, δεν τους ξέρω εγώ, πήρα να τους ξέρεις εσύ. Αλλά όλο αυτό το θέμα με το Βιερίνια πιστεύω ότι κάνει κακό. Το Βιερίνια το θέμα δεν είναι κάτι που καίει τον ΠΑΟΚ αγωνιστικά. Καλά με το φίλο πλουβάκι μας. Με το πλουβάκι μας εδώ. Παιδί μας είναι, θα αφήσει τον ΠΑΟΚ, αλλά δεν μας καίει αυτή τη στιγμή. Δεν μας καίει, θα βρε. Λέω ότι θα σε αλλάξει επίπεδο. Μην το παίζουμε και υπεράνω τώρα. Ρε εσύ, δεν κατάλαβες τι λέω. Θα πάρει πιο μετά αυτό το πράγμα. Εμένα με ενδιαφέρει να έρθει. Θα σου έρθει που πρέπει να έρθουν εσύ, Σταύρε, ρε Σταύρε. Αν ξαναδώ Σάχο, μέσα λέει πραγματικά σου μιλάω, αυτός πρέπει να κυβίσω τον Μίχελ, δεν εξηγείται αλλιώς. Δεν μπορεί να παίζει για άλλο λόγο βασικός 30 και 40 κάθε χρονιά. Δεν γίνεται ρε εσύ, βγήκε ο Μπέλκας και ήταν να πήραμε με 10 πιο πριν. Και το συνειδητοποιήσαμε, μένει σε 10 λεπτά την ώρα που μπήκε Πέλκας. Τι 10, ρε, στην επόμενη φάση κάνεις φάση. Θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, δηλαδή είναι δυνατόν να μπει ένας ποδοσφαιριστής, ο οποίος δεν είναι φυσική του θέση
εκεί που παίζει ο Σαόφ και κατευθείαν η ομάδα να ξεκινάει να παίζει μπάλα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα άλλο. Δεν ξέρω, έχεις κάποιες πληροφορίες, περιμένεις να γράψεις τη φόρτα. Για μένα, σήμερα... φίλε, από πέρσι σου λέω τώρα ότι δεν είναι δικαιολογημένο να πάρει ο Σάχο 30 παιχνίδια μέχρι να βρει ρυθμό και ο Χαρίσης να μην παίζει. Και φάγαμε τώρα το Χαρίσης. Για τις μεταγραφές, να περιμένουμε να τα γράψετε αύριο στην εφημερίδα, τα κρατάτε, να μας τα πείτε τίποτα. Μέχρι το απόγευμα θα έχουμε μία εικόνα. Και στο ραδιόφωνο και στην εφημερίδα. Εντάξει, άντε να περιμένουμε. Άντε να περιμένουμε, άντε. Έγινε όλα καλά στα αύρια. Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί. Σκέψου να μας έπεφτε η Ουτρέχτη. Αυτό σου λέω μόνο. Mm-hmm. Αυτό σου λέω μόνο. Σκέψου να μην μας έπεφτε η Ολυμπίκ και η Έστρεσουντ. Γι' αυτό δηλαδή, πανηγυρίζαμε έξαλα στην κλήρωση. Αν το κατάλαβες. Την ώρα που μας έπεφτε η Ζενίτ. Πήγε η Ζενίτ στην Ολλανδία, έχασε 1-0 και τρέχα τώρα να μην φας γκολ μες στη Ρωσία. Ναι. Όχι, δεν κατάλαβε τώρα. Εμείς πέσαμε... Τι σχέση έχει μία με την άλλη, τέλος πάντων. Όλα καλά στα βρελή, τα πράγματα μπήκαν σε μια καλύτερα. Τώρα μην πολεμόμαστε, από εδώ και πέρα να γίνουν και οι μεταγραφές. Τίποτα άλλο δεν υπάρχει. Προπονητής ήρθε, 10 μέρες μείνανε. Τι έμεινε. Έγινε. Τσάου. Bye. Στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στους δύο. Χαίρετε. Τι γίνεται. Καλά, καλά. Απλά κι εγώ είμαι με πολλές απορίες. Η πρώτη μου απορία είναι ο Λέοβατς γιατί πρέπει να παίζει. Δεν έχει άλλον. Είναι ο καλύτερος από τους αντιπάλους. Βαρύ αυτό που είπες, αλλά δεν το λες και ψέμα. Δυστυχώς, όποτε η μπάλα πήγαινε από εκεί, έκλεινα τα μάτια. Σε μια φάση πάει να δώσει βοήθεια στο Τζίμιροτ και εκεί που λες κλέψαμε την μπάλα, κάνει 5 βήματα πίσω και φεύγει ο άλλος μόνος και αφήνει τον Τζίμιροτ μόνος. Μα ο Μάλλης και συνέχεια μπροστά και εκείνος τη γύριζε τον Τζίμιροτ. Άμα θα προσέξεις, οι παλιές του ήταν πιο πολλές προς τα πίσω παρά προς τα μπροστά. Αυτό είναι παραδοσιακό. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, ας βάλει τον Δελικιανίδη. Ναι, τραυματίες ήταν. Δεν ξέρω, κάποια ώρα... Δεν είναι και ο Λουτσέσκου, δεν μπορεί τώρα με το καλημέρα να αλλάξει όλο τον κορμό. Ας δικαιολογούμε και λίγο τον νέο προπονητή. Έβαλε αυτό που υπήρχε. Ωραία. 6 μέρες είχε μπροστά του. Και αυτό σιγά σιγά θα κάνει τις παρεμβάσεις του. Έτσι. Αυτό θέλω, να κάνει τις παραβάσεις και να αρχίσουν να αλλάζουν κάποια πράγματα. Mm. Και ο άλλος που είναι σαν δίδυμο, για μένα ο Κρέσπο πρέπει να είναι πολύ καλύτερος δίδυμο σε δίδυμο με τον Βαρέλα. Με τον Βαρέλα. Με τον Μαλεζά. Μ' αρέσει που έβαλα τη λίγου σαν... Ναι, έκανες μίξη, έκανες τον Μαλεζά με τον Βαρέλα ένα. Έτσι ακριβώς. Εντάξει. Λοιπόν, Μαλεζάς με Κρέσπο πιστεύω παίζουν πολύ καλύτερα. Πάλι είναι ένα επίπεδο κάτω από αυτό που χρειαζόμαστε. Εντάξει, θα πάρει για κάποιον, δεν το συζητάμε. Κάνει το σταυλό σου. Τώρα που είχε στα πραγματικά χάρηκα την Τούμπα, ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο. Χάναμε με ένα 0 και η Τούμπα ήταν μια χαρά Τούμπα. Και αυτό σημαίνει ότι όποιος πάει εκεί πέρα είναι αποφασισμένος να βοηθήσει. Ακριβώς. Γεια και χαρά. Γεια. Στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι έγινε. Τι κάνουμε. Πάντα είμαστε καλά εμείς. Να μην ξεχνάμε την παράμετρο. Εγώ το λέω και πολλοί κόσμος το υποτιμάει ότι ο ΠΑΟΚ και η Τούμπα έχει γενικότερα καλύτερη άβρα λόγω και του κόσμου που έρχεται από το εξωτερικό. Που δεν έχει ό,τι στήμα αυτό το δηλητήριο που έχει φάει το ΠΑΟΚ της Θεσσαλονίκης. Και ο κόσμος από την περιφέρεια που έρχεται, που έχει τις άδειες, είναι πιο χαλαρός και δεν είναι τυχαίο ότι η Τούμπα και πολύ κόσμο έχει. Και θετική άβρα έχει και δεν καταλαβαίνει ούτε από αρνητικά αποτελέσματα ούτε από στραβές. Θα το δεχτώ. Εγώ πιστεύω ότι η Τούμπα με χθεσινή εμφάνιση μέχρι τη φάση του γκολ στη Νοέμβριο μπορεί να είχε γυμνίδωνα και το πινελίκι που θα γινόταν θα ήταν πολύ δύσκολο για να γυρίσει το παιχνίδι. Τώρα, για μένα αυτά που βλέπουμε είναι αν δεις τα γκολ που έχουμε πετύχει. Έχουμε πετύχει 6 στα 3 παιχνίδια τα ευρωπαϊκά. Τα 5 είναι γκολάρες, έτσι. Ναι, ναι. Μιλάμε για απίθανα γκολ και του Ενρίκη στην Ουκρανία και του Τσίμηρο της Σουτάρα και του Μάτι Ενέργεια στην εδώ στη Θεσσαλονίκη και χθες η κεφαλιά του Πρίγιοβης και απίθανη κεφαλιά του Μάτος. Δηλαδή η ομάδα έχει πάρα πολύ ποιότητα, έχει κάποια χαρακτηριστικά που της λείπουν, είναι φανερό, τα οποία για να τα αποκτήσει θέλει πολλά λεφτά, έτσι. Δηλαδή δεν θέλει αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ συμπλήρωμα σε παίχτη με τρίο επίπεδο, θέλει ένα παίχτη που να κάνει τη διαφορά. Δηλαδή θέλει τον Ελκαντουρί, δηλαδή ένα παίχτη ο οποίος θα δώσει ύψος
που είναι ένας από τους λόγους για μένα που πιστεύω ότι παίζει κυρίως ο Σάχοφ, και τα γκολ από την πίσω ζώνη, γιατί καλώς ή κακώς τα 8 γκολ του Σάχοφ που πέτυχε πέρυσι και κυρίως σε κρίσιμα παιχνίδια, τα υπόλοιπα χάφρα τα βάζανε σε 6 χρόνια. Έτσι. Με το Βιερίνια πιστεύω ότι θα έχουμε την καλύτερη τετράδα, ίσως και εξάδα εξτρέμ, αν βάλει δηλαδή και Μιστακίδη, Λιμιό, μακράν του υπολείπου στο ελληνικό πρωτάθλημα. Δηλαδή ο προπονητής μπορεί να κάνει παπάδες. Το Βιερίνια, ο Λουτσέσκου, για να τα βάλουμε και λίγο τακτικά, επειδή δεν είναι και η δουλειά σας, πολλά πράγματα δεν τα καταλαβαίνετε και είναι λογικό. Ο Λουτσέσκου παίζει ένα 4-4-1-1. Ναι. Με τους τέσσερις στα χαφ, οι δύο οι πλάγοι να είναι εξτρέμ, όχι χαφ καθαρά, δεν είναι 4-4-2 δηλαδή. Όπως το παίζει ο Στανόλη. Και πάντα είναι. Θέλει έναν παίκτη πίσω από το φορ που να του κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Αυτή τη στιγμή... Αυτό το πράγμα μπορεί να το κάνει μόνο στο ρόστερ του ΠΑΟΚ. Για μένα μπορεί να το κάνει μόνο ο Πέλκας. Ο Πέλκας, συμφωνώ, για να πατάει στη γραμμή, ο Μπίσεσβαρ στα καλά του, μόνο όταν είναι σε κατάσταση. Όχι, γιατί είναι πολύ σημαντικό το να πρεσάρει κιόλας αυτός ή όταν θα πάρει μπάλα να δημιουργήσει γρήγορα ανισορροπία στην αντίπαλη άμυνα. Στην Ξάνθη, που με αυτήν πρέπει να παρομοιάσουμε τον ΠΑΟΚ τακτικά, γιατί ο ίδιο προπονητή έχει, την πρώτη χρονιά το έκανε ο Κλέιτον. Και τη δεύτερη είναι ένας πολύ διαφορετικός παίχτης από τον Κλέιτον, ήταν ο Βασιλακάκης. Ο οποίος έμπαινε από την πίσω ζώνη και έβαζε και πολλά γκολ. Ακριβώς. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι εδώ βέβαια έχει πολύ μεγαλύτερη ποιότητα, πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες. Ναι, δεν συγκρίνω τον ΠΑΟΚ με την Ξάνθη. Στο τακτικό κομμάτι μιλάω. Δημιουργήσει ό,τι θέλει και να παίξει ό,τι γουστάρει, δηλαδή του δίνει περιθώρια, αρκεί να γίνουν αυτές οι κινήσεις, δηλαδή ένα στόπερ. Απλά σκέψου να πάρουμε τον Βιερίνια να παίξει αυτόν τον ρόλο. Με γρήγορη αλλαγή κατεύθυνση, ταχύτητα και σούτ από την πίσω ζώνη. Με τον ΠΑΟΚ, δηλαδή με Καντουρί, Βιερίνια, έναν μεγάλο στόπερ και ένα ακόμη εξάρι, ο ΠΑΟΚ δεν φοβάται κανέναν, ούτε Ολυμπιακό, ούτε για πλάκα, κανένα. Θα έχει μια ομάδα η οποία ο μόνος που μπορεί να κάνει κακό στον ΠΑΟΚ είναι ο ΠΑΟΚ. Αυτό το αυτοκαταστροφικό που πήγε να κάνει φέτος το καλοκαίρι, με την δυστυχώς από ό,τι αποδείχθηκε παράλογη κίνηση να πάρει τον Στανόγεβιτς, ο οποίος δεν είχε αποδείχθηκε τελικά τίποτα, δεν είναι δηλαδή θέμα ικανότητας ή μη προπονητή. Εγώ δεν ξέρω, εσύ λες ας πούμε για τον Πρίγκιπιτς ότι ήταν αόρατος μέχρι το 70, εγώ διαφωνώ. Μπορεί να μην συμμετείχε στις φάσεις, αλλά πήρε πάρα πολλές πρώτες μπάλες, έσπασε την μπάλα είτε με τα κούνη είτε με τη μία, ήταν ίσως ο μοναδικός που κράτησε την μπάλα. Και αυτές οι έξι μέρες που ξεκούρασε την ομάδα, δεν ξέρω τι ακριβώς κάνανε στην προπόνηση, φάνηκε ότι έλυσε και τα πόδια κάποιων παιχτών. Δηλαδή στο παιχνίδι με την Ολυμπίκ που όλοι τα κοντρόλ τους φεύγανε 10 μέτρα, πρέπει η ομάδα να ήταν τόσο φορτωμένη από την προπόνηση. Δηλαδή αυτό ήταν παράλογο που είχε γίνει. Πήγαμε να κάψουμε μια ομάδα η οποία ήταν ήδη υπερφορτωμένη από πέρυσι με 60 μάτς και πήγαμε να την κάνουμε Αύγουστο μήνα να τρέχει μέσα με 40 βαθμούς να κάνει διπλές προπονήσεις. Ας ελπίσουμε αυτό το πράγμα μην το βρούμε μπροστά μας. Έτσι. Mm-hmm. Η ομάδα εγώ πιστεύω ότι ενώ είναι μια πολύ καλή ομάδα με την έννοια της ομάδας η Έστερ Σουντεχθες, έτσι, ναι. Μια ομάδα που έχει ένα προπονητή. Ίδια με την Ολυμπίκη, ναι, ίδια με την Ολυμπίκη. Ναι, αυτό ακριβώς που λέγαμε. Ναι. Απλά η ποιότητα είναι χαοτική η διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων και πιστεύω ότι όταν θα τους βρούμε στο χώρο, τον Παπαγιανόπουλο και τον άλλο τον Παρβαγιώργο που είχε δίπλα, αν βάλει όπως λες εσύ η κορυφή των ΜΑΚ, ούτε με λάσο. Απλά το μόνο που θέλει είναι η ομάδα μην τυχόν πανικοβληθεί σε περίπτωση που δεχτεί κανένα γκολ, γιατί αυτοί μπορεί να μην έχουν ποιότητα, αλλά αν δεις... Ενθουσιάζονται, ρε, ενθουσιάζονται, έχουν τρόπο. Έχουν τρόπο. Έχουν τρόπο. Δηλαδή με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Σχεδόν σε κάθε παιχνίδι κερδίζουν πέναλτι, δεν ξέρω πώς το πετυχαίνουν. Αφού μας λύθει θα κερδίσουν πέναλτι. Πρέπει να σε αφήσω, περιμένουν και άλλοι και πρέπει να κλείσουν. Να είσαι καλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι γίνεται. Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Από Αθήνα σε παίρνω, φίλε μου. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Το ξεγράφουμε το Μαροκινό, τέλος πάντων τον Έλληνα. Δεν ξέρω, φίλε, καθένα. Αντιθέτως. Άκουσα το πρωί τον Τζορμπατζούγλου σε μια αυτή που λέει είναι λίγο παγωμένο, είναι λίγο... Παγωμένο είναι, δεν σου είπε ότι δεν είναι. Εντάξει, αλλά... Έχουμε θέμα με την Έμπολο, δεσί. Υπάρχουν διαδικαστικά θέματα, δεν είναι μεταγραφές απλές. Μπορεί να έχει μια εκκρεμότητα ο παίκτης με την Έμπολο και να πιέζει η Έμπολο για να φύγει αυτή η εκκρεμότητα. Π.χ. σου λέω ένα παράδειγμα. Ωραία. Κατάλαβες. Λες εσύ ότι θα γίνει πάντως. Θα γίνει, πιστεύω. Δεν είμαι μπροστά στις διαπραγματεύσεις για να σου έχω 100%, αλλά από αυτά που λένε. Αυτά που λένε οι του ΠΑΟΚ πιστεύω θα γίνει. Εγώ
θέλω να συμφωνήσω και να διαφωνήσω σε ορισμένα πράγματα. Mm-hmm. Συμφωνώ πραγματικά ότι θέλουμε στόπερ, όπως είπες, οπωσδήποτε έναν ανθρωπάκο να πούμε να μας κατεβάζει λίγο την μπάλα από πίσω. Mm-hmm. Θέλουμε εξάρι, αλλά να βαράει. Γιατί να βαράει και τη μάνα του, ναι. Και ο Τσίμερο στην καλή του φόρμα παίζει πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και συμφωνώ και για οχτάρι, μην απαξιώνουμε όμως Σταυρό και αυτούς που έχουμε, έτσι. Δηλαδή, πώς να το πω, και ο Τσίμιροτ και ο Σάχοφ, ας πούμε, πέρσι που σε εξελάσπωσε σε αρκετά παιχνίδια, ας πούμε, έτσι, έβαλε γκολ και τα λοιπά, και δεν είναι βλάκας τώρα και ο Τσίμιροτ που το κάνει στην Εθνική Ουκρανία, δεν, δηλαδή, μην τους κάνουμε δεν και τέτοιο. Δεν παίζει όμως στην Εθνική Ουκρανία, δεν είναι δηλαδή και κανένα σούπερ στέλεχος. Εγώ σου λέω, δεν είναι κακός παίκτης ο Σάχος, είναι, είναι καλός παίκτης, συμπληρωματικός. Ναι, από αυτό το σημείο μέχρι το σημείο να τους κάνουμε και ότι δεν υπάρχουν, τότε κάποιος πρέπει να μου απαντήσει, αφού δεν έχουμε και πέρσι, ας πούμε, δεν είχαμε στο 5, στο 6, στο 8 εξτρέμ και δεν ξέρω τι, πώς έγινε και πήραμε το πρωτάθλημα. Γιατί για μένα πέρσι πήραμε το πρωτάθλημα, έτσι, αν έγινε ότι σαν στην αρχή τα σκάνδαλα με τον Ολυμπιακό, yeah. Το είχαμε καθαρίσει, ας πούμε. Λοιπόν, έχουμε μια αξία σαν ποδοσφαιριστές, συμφωνώ απόλυτα όμως αυτό που λες και φαίνεται και, και απορώ κιόλας και αν θέλω να δώσω ένα ψέγμα, ας πούμε, στον Μίχελ, τον οποίο, εντάξει ρε παιδιά, ο Μίχελ, κανένας άνθρωπος βασικά πιστεύω δεν είναι ούτε κακός ούτε καλό, όλα υπάρχουν, κάνει και λάθη, κάνει και αυτό. Είναι στην υπόθεση που είπες για τον Γιαννούλη και τα λοιπά με τον Λέο Μάτς. Έτσι. Μα δεν έχω εγώ αυτό το... να δώσω τον παίκτη αν δεν έχω δει τι γίνεται. Ναι. Αυτό, ναι, έτσι. Αυτό το πράγμα που είδα χτες με τον Λέοβατς, δηλαδή κάποια στιγμή λες, χωρίς να γίνεσαι κατίνα, ότι ρε παιδί μου επειδή δεν το κάνει ο άνθρωπος, δηλαδή τόσο κακή εμφάνιση, ας πούμε. Όχι, απλά έχει έλλειμμα προσωπικότητας, φίλε, δεν μπορεί να το γυρίσει άμα του κάτσει στραβή. Εντάξει, εγώ τέτοια χάλια εμφάνιση και δεν είναι η πρώτη, έτσι, το που παρακολουθώ και με την Ολυμπίκ δεν ήταν στα καλύτερα του πάλι. Ναι, το δεν είναι ούτε συμπεριμασία στα καλύτερα του. Και λες, εντάξει ρε παιδί μου, τώρα όσον αφορά διαφωνώ σε αυτό που λες για χαρίσει και τα λοιπά, γιατί και τα δικά μας είναι μερικές φορές κακομαθημένα, το πέρατο που τη βλέπουν ευρετήδες και τα λοιπά, δεν ξέρω ο Πέλκας αν έπαιζε από την αρχή, φέρει πέντε. Τα καλύτερα παιδιά είναι. Πώς ήταν στο 60. Τα καλύτερα παιδιά είναι. Άστο τώρα αυτό το παραμύθι. Δεν το λέω προς εγώ. Όχι, δεν με ρωτάς. Όσο σου χαρίσει 30 παιδιά, δεν γίνεται. Ίσα που είδες που σου λέω ότι μην τους βγάζουμε κι άχρηστος. Άλλο, να σου πω κάτι εγώ τώρα. Δώσε το χαρίσει 30 παιχνίδια που δώσε του Σάχοφ και να δούμε ποιος ήταν καλύτερος παίχτης. Ναι. Καταλαβαίνεις. Δεν ξέρω. Πάντως, τέλος πάντων. Εγώ ξέρω ότι το χαρίσει όταν το νέο ήταν κορυφαίος μου. Εγώ πιστεύω ότι η ομάδα έχει μια ποιότητα να παίξει πολύ καλό ποδόσφαιρο να διεκδικήσει το ποτάμα. Αυτό που θέλει είναι να έχει και κανένα δύο τρεις αν είναι δυνατόν Γκαρσία στο στυλ του, όχι της τεχνικής του, αλλά αυτός ήταν απαράμιλος, ας πούμε. Λοιπόν, για μένα, έτσι. Αλλά να βαράνε ρε παιδί μου. Δηλαδή έχει φτάσει, ας πούμε, τώρα ο Παναθηναϊκός να βλέπεις να δέρνει χτες επί 60 λεπτά να πούμε τους Ισπανούς. Χωρίς να σημαίνει ότι είναι τεχνικά καλύτερος οτιδήποτε, έτσι, τον πλακώσαν μετά, τον διαλύσαν. Λοιπόν, αλλά και εμείς να πέσουμε νύμο άπτου, ας πούμε. Να έρχεται η Ολυμπιακή... Δεν το έχουμε, απλά δεν είναι ότι είναι νύμο άπτου, δεν το έχουνε. Φίλε, πρέπει να κλείσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Έχουμε άλλον έναν. Να μην πάρει μάλλον, γιατί όσο πιο γρήγορα μπορείς, φίλε. Το σταμάτησα, φίλε, δηλαδή, εντάξει. Το φάγαμε την ώρα. Ναι. Ναι. Έλα. Έλα. Τα βρε, τι γίνεται. Θα μείνω σε ραδιόφωνο, γρήγορα. Ναι, ρε, καλά, ρε. Έλα. Έλα. Ο Γιώργος. Γεια σου, Γιώργο. Αυτοκράτορα στο ελληνικό μπάσκετ. Γεια σου, αυτοκράτορα, τι κάνεις. Τι γίνεται. Καλά, ρε, φίλε. Φέρτε μου πίσω τον Τζιόλι. Σου λείπει. Μόνο αυτό έχω να σου πω. Σου λείπει. Βέβαια, μην παίρνει τα μυαλά σου αέρα, είναι γιατί βρέθηκε ακόμα χειρότερος. Δεν περίμενα θα βρισκόταν χειρότερος. Όταν στα έλεγα εγώ είναι πατσαβούρα, ωραία, μου έκραζες. Εσύ το λάθος που κάνεις, ξεφυγείται, ότι διώχνουν κάποιον και πιστεύεις να φέρουν καλύτερο. Εκεί διαφωνούμε. Όχι, δεν πιστεύω, λέω δεν υπήρχε χειρότερος. Κι όμως υπάρχει. Ένα. Δεύτερο, για το Χαρισάκο που λες, νομίζω στο έχω πει κάτι Διάνα, αλλά το ακούσει και ο κόσμος. Πέρσι λοιπόν ένας πολύ φίλος μου έτυχε και βρέθηκε στη σουίτα στο Άμστερνταμ με το Φρανκ Ντεμπούρ στο Άγιαξ Πάοκ. Ναι, γρήγορα. Το είχα πει, νομίζω δεν θυμάμαι. Γρήγορα, ρε, πρέπει να κλείσω, ρε. Ναι, ρε, και του είπε ο Φρανκ Ντεμπούρ μετά το μάτς, έχει εντυπωσιαστεί από το Χαρίσι. Ναι. Ο Φρανκ Ντεμπούρ. Ναι. Έτσι, για να τα ακούει και ο κόσμος. Θες να κλείσεις, κλείσει. Bye. Λοιπόν, bye. Πιέζει ο Χωνίτης, έκοψε στον αέρα. Φύγαμε. Φύγαμε, γρήγορα. Πάμε, γεια.